Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, χαίρετε. Λέγομαι Δημήτρης Βλαχάκος και είμαι ομότιμος καθηγητής παθολογίας νεφρολογίας της Ιατρικής Σχολής Αθηνών στο ΕΚΠΑ και είμαι σύμβουλος στη Βιοιατρική και πρόεδρος του Επιστημονικού Συμβουλίου. Ο Όμιλος Βιοιατρική διοργανώνει μία σειρά webinars, διαδικτυακών δηλαδή εκπαιδευτικών σεμιναρίων, στα οποία καταξιωμένοι επιστήμονες αναλύουν ενδιαφέροντα επιστημονικά θέματα και συμβάλλουν στη συνοχιζόμενη εκπαίδευση όχι μόνο των ιατρών της βιοιατρικής, αλλά και όσων συναδέλφων επιθυμούν να συνδεθούν δωρεάν μαζί μας. Τα σεμινάρια αυτά βιντεοσκοπούνται και μέσω της ιστοσελίδας της βιοιατρικής παραμένουν διαθέσιμα ανα πάσα στιγμή για όποιον ενδιαφέρεται. Ο Όμιλος Εταιριών Υγείας Βιοιατρική δραστηριοποιείται στον κλάδο των υπηρεσιών υγείας από το 1981. Αποτελεί το κορυφαίο ιδιωτικό φορέα παροχής ιατρικών υπηρεσιών πρωτοβάθμιας περίθαλψης, με 70 αυτόνομα διαγνωστικά κέντρα στην Ελλάδα και στην Κύπρο, πάνω από 3 εκατομμύρια επισκέψεις το χρόνο, 2 κλινικές, τη Βιοκλινική Αθηνών και τη Βιοκλινική Θεσσαλονίκης, το Κέντρο Διεθνών Ασθενών και 7 οδοντιατρικές μονάδες. Διαθέτει 35 μαγνητικούς τομογράφους, 44 μαστογράφους, 2 PET-CT, 121 υπερηχογράφους, 32 αξονικούς τομογράφους, 2 αγκιογράφους και 40 κλασικά ακτινολογικά μηχανήματα, όλα τελευταίας τεχνολογίας, ώστε να έχουμε καλύτερη διάγνωση με τη λιγότερη ακτινοβολία. Θα μου επιτρέψετε να σας ανακοινώσω το τίτλο του σημερινού webinar, που είναι «Εκεί που η ακτινολογία συναντά τις άλλες ειδικότητες». Δηλαδή, θα μιλήσουμε όχι για όλες, αλλά τουλάχιστον για 9 διαφορετικούς στόχους μας, για την αξονική τομογραφία θώρακος χαμηλής δόσης, για τη μαγνητική εντερογραφία, για τη CT στεφανιογραφία, για την επεμβατική ακτινολογία, για το ρόλο της πολυπαραμετρικής μαγνητικής τομογραφίας στον προστάτη, για την ολόσωμη μαγνητική τομογραφία, για τη μαγνητική μαστογραφία και την ποσοτικοποίηση της ηπατικής στεάτωσης. Θα μιλήσουν άξιοι συνάδελφοι από 10 λεπτά ο καθένας. Δεν θα γίνονται ερωτήσεις ανάμεσα από τις εισηγήσεις, αλλά σας παρακαλώ να στέλνετε τις ερωτήσεις σας στο chat και στο τέλος της της εκδήλωσης θα προσπαθήσουμε να σας απαντήσουμε. Χωρίς να καθυστερώ πλέον, θα ήθελα να παρακαλέσω τον συμπρόεδρό μου, κύριο Τούλα, ακτινοδιαγνώστη, σύμβουλο ακτινολογίας και διευθυντή MRI στον Όμιλο, να ξεκινήσει με την πρώτη του εισήγηση, που θα είναι «Ολόσωμη μαγνητική τομογραφία, μια σύγχρονη αναγκαιότητα». Κύριε Τούλα. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Πρόεδρε. Οι κυριότερες ενδείξεις για να κάνουμε ολόσωμη μαγνητική τομογραφία είναι η ογκολογία για σταδιοποίηση και επανασταδιοποίηση. Είναι τα συστηματικά πολυοργανικά νοσήματα, ρευματικά νοσήματα, πολλαπλές φλεγμονές. Έχει εφαρμογή στα παιδιά με πλεονέκτημα ότι δεν έχει ακτινοβολία, είτε ογκολογικά είτε φλεγμονώδη, νευρινωματώσεις, μυοσίτιδες, οζώδες κλήρυνση, αγκιακές βλάβες, κακοποίηση παιδιών. Έχει ένδειξη όταν έχουμε ένα σύνδρομο, ένα εμπείρετο παράδειγμα αγνώστου αιτιολογίας και δεν έχουμε καμία αιστεία, στην ανέβρεση μιας αιστείας ή και χαρτογράφηση των βλαβών, και πολλές φορές χρησιμοποιείται και στην ιατροδικαστική σε έλεγχο. Το πρωτόκολλο της εξέτασης αποτελείται από 3 τουλάχιστον βασικές ακολουθίες. Μία στεφανιαία TAF2 με καταστολή του λίπους, STIR, ή εναλλακτικά μια ειδική τεχνική Dixon, παρόμοιες εικόνες, στεφανιαίες TAF1, οι οποίες πρέπει να είναι spin echo για να διακρίνουμε καλά λίπος από άλλους ιστούς, και σε εγκάρσιο επίπεδο εικόνες διάχυσης, οι οποίες αποτελούν την πιο βασική ακολουθία, δεδομένου ότι έχουν πολλές παραμέτρους και γίνονται
πολλές μετρήσεις. Επομένως, diffusion σε εγκάρσιο επίπεδο, στεφανιές τυρ, στεφανιές ταφένα. Μπορούμε να τροποποιήσουμε ή να επεκτείνουμε το πρωτόκολλο με χρήση στοιχεία γραφικού. Το βασικό πρωτόκολλο έχει διάρκεια 40 έως 60 λεπτά. Και συνολικά, για να ξέρετε, γίνονται περίπου το 1 έως 2%, αποτελούν αυτές οι εξετάσεις το 1 έως 2% του συνολικού όγκου εξετάσεων. Οι τρεις βασικές ακολουθίες, στεφανιές, ταφένα και στυρ, και η ακολουθία diffusion με τρισδιάστατη ανασύνθεση, όπως την βλέπουμε εδώ με τεχνική MIP. Ας δούμε μερικά παραδείγματα. Ασθενής με γαμαπάθεια, προστάδιο πολλαπλού μυελώματος. Βλέπουμε ότι έκανε μια ολόσωμη αξονική τομογραφία με μια ανάλυση MIP σε στεφανιαίο επίπεδο και ανασύνθεση σε οβελιό επίπεδο, γιατί μας ενδιαφέρει ο αξονικός σκελετός, δεδομένου ότι εκεί είναι οι βλάβες. Το 90% των βλαβών του πολλαπλού μυελώματος είναι εδώ, αλλά ταυτόχρονα στην ίδια ημερομηνία έκανε και μία μαγνητική, η οποία θα είναι εξέταση αναφοράς, δεδομένου ότι ο ασθενής δεν έχει νόσο και το screening στον επόμενο έλεγχο θα γίνεται με μαγνητική τομογραφία. Πολύ σωστή η τακτική. Πολλαπλούν μυέλωμα με εγκατεστημένες πλέον βλάβες, πολλές, οι οποίες απεικονίζονται σε έναν ολόσωμο έλεγχο και στον όμικρον 5 και σε θωρακικούς σπονδύλους, μικρές, μεγάλες, μεγαλύτερες, μικρότερες και στις πλευρές και στα οπίστια τόξα. Βλέπουμε πάρα πολύ καλά την αντίθεση του παθολογικού ιστού. CA προστάτου, θεραπευθέν, αλλά με βιοχημική υποτροπή. Αυξάνει το PSA. Είναι μία από τις καλύτερες μεθόδους για τον έλεγχο αυτών των ασθενών. Στην ολόσωμη μαγνητική τομογραφία βλέπουμε κάποιες αιστείες και κάνοντας zoom θα δούμε ότι έχουμε βλάβες στους θωρακικούς σπονδύλους, βλάβες με είδημα και βλάβες πιο παλιές με σκλήρινση. Σε μία ακόμα τομή θα δούμε ότι έχουμε βλάβες στους ελάσσονες τροχαντήρες, τα ισχύα, βλάβες σε οξία φάση, βλάβες επίσης μικρότερες σε οξία φάση, αλλά και βλάβες που φαίνονται μόνο σε ταφεναϊκόνες σε φάση χρονιότητας. Παρόμοια αποτελέσματα λίγο πιο μπροστά, οι βλάβες είναι εδώ, στη στυρ βλέπουμε τις βλάβες, στα ταφενά βλέπουμε τις επουλωμένες βλάβες και κάνοντας zoom στην εικόνα, αυτή είναι οξία, υψηλός ημαστήρ, αυτή είναι χρόνια, επουλωμένη μετάσταση με μία μικρότερη δίπλα. Η ολόσωμη μαγνητική τομογραφία στην ογκολογία αποτελεί ένα καλό εργαλείο για το πολλαπλούν μυέλωμα, για το μελάνομα, είτε για σταδιοποίηση χαρτογράφηση, είτε για follow-up, για τον προστάτη, σε αρνητική απεικόνηση ή όταν έχουμε αυτό που λέμε βιοχημική υποτροπή που αυξάνει το PSA. Στον μαστό, για τον έλεγχο μεταστάσεων, σε εγκυμοσύνη, όπου δεν έχουμε ακτινική επιβάρυνση, σε ύπαρξη καρκίνου υψηλού κινδύνου, όπου πρέπει ο έλεγχος να είναι πολύ συχνός. Είναι το εργαλείο ανταπόκριση στη θεραπεία της οστικής νόσου. Στο λέμφωμα έχει πάρα πολύ καλά αποτελέσματα εφάμιλα του PET-CT, θα πούμε παρακάτω γι' αυτά, follow-up, επαναστατιοποίηση, και είναι ένα πολύ καλό εργαλείο στα σύνδρομα γενετικής προδιάθεσης καρκινογένεσης, νέους ασθενείς, οι οποίοι πρέπει πολύ συχνά να κάνουν έλεγχο και είναι προδιαγεγραμμένο ότι θα αναπτύξουν έναν ή περισσότερους καρκίνους στη ζωή τους, όπως και στις νευρηματώσεις. Υπάρχουν οδηγίες, ογκοράτς, θα τα πούμε παρακάτω. Άρα είναι εργαλείο ενεργού παρακολούθησης σε προσυμπτωματικό ή συμπτωματικό στάδιο, screening γενικού πληθυσμού, ερωτηματικό θα δούμε αμέσως μετά, και ένα εργαλείο το οποίο μπορεί να μας δώσει πάρα πολύ καλά αποτελέσματα και
ανάλογα με το τι ζητάμε, μπορούμε να επεκτείνουμε το πρωτόκολλο με εικόνες στον εγκέφαλο, σε όλο το σώμα να φτάσουμε μέχρι τα ακροδάκτυλα ή να το συντομεύσουμε λίγο, να περιοριστούμε στον αξονικό σκελετό ή μέχρι τη μεσότητα των κνημών. Και εδώ βλέπουμε διάφορα παραδείγματα από εικόνες. Να αναφέρω ότι σε μία μελέτη με 6.000 εθελοντές, 5 ήταν φυσιολογικοί, το 95% είχε ευρήματα. Από αυτούς 30% ήταν ύποπτο και 1,8% διαγνώστηκε ότι είναι καρκίνος, αλλά επιβεβαιώθηκε 1,1%. Πολύ μικρό ποσοστό, για να πούμε ότι από την screening test. Η ομάδα του Ζούγνη έκανε καλή δουλειά, θα δούμε αντίστοιχα αποτελέσματα και από την Πετράλια, από την ίδια ομάδα. Άρα έχουμε πληθυσμό, ο οποίος δεν έχει όγκο, αλλά είναι επικίνδυνος και πρέπει να ελεγχθεί, και πληθυσμό που έχει όγκο και πρέπει να τον παρακολουθήσουμε. Με διαφορετικά αποτελέσματα, ίδιο εργαλείο, διαφορετική χρήση. Και πάντα σε συνδυασμό με όλους τους άλλους βιοχημικούς και απεικονιστικούς βιοδείκτες. Και φτάνουμε σε αυτό. Η κατηγορία των ασθενών που μπορούν να ελεγχθούν είναι, με βάση τα κριτήρια Oncorats, το πράσινο είναι αυτοί που δεν έχουν πολύ χαμηλό κίνδυνο να αναπτύξουν όγκο. Δεν θέλουν follow-up. Είναι το 1% που είδαμε, μάλλον αποτελεί όλο το άλλο ποσοστό εκτός από το 1% που είχαν όγκο. Αυτή η κατηγορία είναι ενδιάμεση, έχει έναν ενδιάμεσο κίνδυνο, άρα θα πρέπει να υπάρχει ένα ενεργό follow-up ανάλογα με το ρίσκο, ετήσιο, διετήσιο, και φυσικά υπάρχει και η κόκκινη κατηγορία, στην οποία θα προχωρήσουμε σε έλεγχο περαιτέρω και με άλλες μεθόδους, ενδεχομένως και βιοψία. Να πούμε ότι το screening στην ομάδα αυτή την κίτρινη, από 1% που βρέθηκε στους εθελοντές για καρκίνο, εκτοξεύθηκε στο 7%. Αυτοί εδώ έχουν πολύ μεγαλύτερο ποσοστό. Μια κουβέντα θα πούμε για το Whole Body MRI στα παιδιά, η οποία εξέταση αποτελεί μια από τις καλύτερες ενδείξεις, δεδομένου ότι δεν έχει βιολογικό κόστος, μηδενική ακτινική επιβάρυνση. Πέρα από τα ογκολογικά νοσήματα, χρησιμοποιείται στην ιδιοπαθή νεανική αρθρίτιδα, μυοσίτιδες. Έχει σημασία να διαγνώσουμε, να ελέγξουμε μια μυοσίτιδα, αν είναι σε φάση φλεγμονώδη που θα χρειαστεί θεραπεία, ή αν είναι πλέον εγκατεστημένη με ατροφίες και αλλάζει θεραπεία, θα πάει για φυσιοθεραπεία το παιδί. Στις χρόνιες οστεομυελίτιδες, μη μικροβιακές, CNO, CRMO, οι όροι που ξέρουμε. Στις αγγιήτιδες, ολόσωμη απεικόνηση είναι οι μαγνητικές αγγεωγραφίες που ζητάτε σαν κλινικοί γιατροί για τις διάφορες παθήσεις και φυσικά για την κακοποίηση των παιδιών. Εδώ ευχαριστώ την Ολυμπία Παπακοσταντίνου, συνεργάτητα και καθηγήτρια στο ΕΚΠΑ, η οποία είχε την καλοσύνη να μου δώσει 2 πολύ ωραία περιστατικά, δημοσιευμένα. Είναι μια ανασκόπηση που έχουν δημοσιεύσει, μια πολύ καλή δουλειά, και βλέπουμε σε ολόσωμη μαγνητική τομογραφία, σαν ένα μεγάλο παιδί, πολλαπλές βλάβες, αρθρίτιδες στις κύριες αρθρώσεις, από ιερολαγόνιες, ισχύα, γόνατα μέχρι ποδοκνημικές, βλάβες παρά το συζευτικό χόνδρο, στην μετάφυση, αλλά και στον Ι3. Η μαγνητική τομογραφία έχει πάρα πολύ μεγάλη ανάλυση και είναι ικανή να αναδείξει αυτές τις μικρές βλάβες. Σε σχέση με το PET, που το θεωρούμε σαν ένα gold standard, είναι κάτι το οποίο το έχουμε εδώ και αρκετά χρόνια και έχουμε εμπειρία, θα πρέπει να κάνουμε μια σύγκριση. Υπερτερεί το Whole Body MRI στην διάγνωση του πολλαπλού μυελώματος. Παρ' όλα αυτά, πολλές κλινικές ακόμα χρησιμοποιούν την αξονική, την ολόσωμη αξονική. Αυτό αλλάζει σιγά σιγά και, εν πάση περιπτώσει, αυτό γνωρίζει κάθε ομάδα, αυτό εμπιστεύεται. Υπερτερεί στην ανάδειξη αιστείων στον εγκέφαλο, στο ύπαρ, στα συμπαγή όργανα, στα οστά και σε βλάβες που δεν έχουν ανάγκη να γίνει μεταβολική μελέτη, με PET.
Είναι εφάμιλα τα αποτελέσματα στο λέμφωμα και φυσικά αναδεικνύει την παθολογία σε αντίθεση με τους φυσιολογικούς ιστούς. Κάνει αυτό που λέμε tissue characterization. Και σε αυτό συμβάλλει πάρα πολύ και η διάχυση, η οποία έχει κατόφλια, έχει cut-off, για να πούμε αν μια βλάβη είναι παθολογική ή όχι. Η στερήση του πνεύμονας, υπάρχει εκεί ένα τροποποιημένο πρωτόκολλο, αλλά εδώ έχουμε άλλα εργαλεία, έχουμε αξονική low dose, θα δούμε αργότερα, θα μιλήσει ο κ. Βλαχάκος, και είναι φθηνότερη, χωρίς βιολογικό κόστος, δεν έχει ιονίζουσα ακτινοβολία και με μικρότερους χρόνους εξέταση. Είπαμε 1 ώρα. Συμπερασματικά, υπάρχουν κατευθυντήριες οδηγίες από το 2012-2015, ξεκάθαρες, που μπορούμε να τις χρησιμοποιούμε για τις ενδείξεις της ολόσωμης μαγνητικής τομογραφίας. Είτε είναι για μεταστάσεις, μέτρα στον προστάτη, είτε για το πολλαπλό μυαλώμα. Υπάρχουν και οδηγίες για τα μυοσκελετικά. Είναι τα WIPE. Κατευθυντήριες οδηγίες για screening σε σύνδρομα γενετικής προδιάθεσης καρκίνου. Πώς θα χρησιμοποιήσουμε την εξέταση, κάθε πότε. Έχουμε ενιαία επικόνηση στα ογκοράτς, δηλαδή σχεδόν φτάνουμε στο one-stop shop. Πολλές φορές δεν χρειαζόμαστε κάποια άλλη εξέταση. Ή αν χρειάζεται, προχωράμε σε περαιτέρω έλεγχο, είτε θα είναι PET, είτε θα είναι ένα σπιτρογράφημα, είτε εντοπισμένη εξέταση. Η απεικόνιση της διάχυσης αποτελεί κλειδί, βασική ακολουθία, με δυνατότητες να γίνει 3D, MIP και ένα σωρό άλλες δυνατότητες, και φυσικά είναι ένα πολύ καλό εργαλείο follow-up σε ανενεργούς όγκους, αυτούς που είναι σε κατάσταση ψυχοκαίωνος, moldering όπως λέμε. Υπάρχουν αναδυόμενες οδηγίες για τις προκαρκινικές καταστάσεις και επιπλέον σιγά σιγά ευρύνονται οι ενδείξεις. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Τούλα, γιατί μας εξηγήσατε γλαφυρά όλες τις δυνατότητες της ολόσωμης μαγνητικής τομογραφίας και πώς αυτές μπορούν να βοηθήσουν διάφορες ειδικότητες γιατρών. Θα ήθελα τώρα να παρακαλέσω την κυρία Μαρία Τζαλονίκου, που είναι ακτινοδιαγνώστρια και επιστημονική συνεργάτης του Ομίλου της Βιοιατρικής, να μας μιλήσει για τη μαγνητική εντερογραφία, να μας δώσει δηλαδή το φως του τούνελ του λεπτού εντέρου, γιατί από τη γαστροσκόπηση βλέπουμε τι γίνεται από τον ισοφάγο και το στομάχι, από την κολονοσκόπηση βλέπουμε τι γίνεται μέχρι το τυφλό, αλλά από εκεί και πέρα έχουμε 6 με 6,5 μέτρα έντερο που δεν ξέρουμε ακριβώς τι μας γίνεται. Κυρία Τζαλονίκου. Πολύ σωστά. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Πρόεδρε. Θα ήθελα να ευχαριστήσω την Οργανωτική Επιτροπή για την ευκαιρία που μου δίνετε. Θα προσπαθήσω λοιπόν μέσα στα 8 με 10 επόμενα λεπτά να δώσω κάποιες γενικές γνώσεις που σχετίζονται με την μαγνητική εντερογραφία. Ήθελα να ξεκινήσω και να πω και εγώ ότι η απεικόνιση του λεπτού εντέρου αποτελεί μια πολύ σημαντική πρόκληση, και αυτό γιατί το λεπτό έντερο είναι εξαιρετικά κινητικό σαν όργανο, έχει μεγάλο μήκος, είναι πολυέλικτο και υπάρχει έτσι λοιπόν μια εγγενής δυνατότητα στο να διατηρήσουμε τόσο την διάταση του εντέρου σε όλη τη διάρκεια μιας εξέτασης, όσο επίσης υπάρχει μια μεγάλη δυσκολία στο να διατηρήσουμε σκιαγραφική ουσία με ομοιογενή τρόπο σε όλο το μήκος του εντέρου κατά τη διάρκεια μίας και μόνης εξέτασης. Θα ήθελα να πω ότι οι προτεργάτες στην απεικόνιση του λεπτού εντέρου με την εγκάρσια απεικόνιση ήταν ο καθηγητής κύριος Γκουρτσογιάννης και ο ελληνικής καταγωγής καθηγητής στη Βοστόνη, ο κύριος Ραπτόπουλος. Τι ονομάζουμε λοιπόν εντερογραφία? Εντερογραφία, ορισμός της είναι
απεικονιστικές τεχνικές οι οποίες δίνουν με καλύτερο τρόπο ανάδειξη του λεπτού εντέρου. Ξεκίνησε σαν εντερόκληση, τα τελευταία χρόνια όλο και περισσότερο λόγω του πιο εύκολου τρόπου πραγματοποίησης της εξέτασης έχουμε κατευθυνθεί στην αξονική και στην μαγνητική εντερογραφία. Ορισμός της μαγνητικής εντερογραφίας είναι ότι πρόκειται για μία μη επεμβατική τεχνική η οποία δίνει καλύτερη δυνατότητα το να δούμε το λεπτό έντερο σε σχέση με τις συνηθισμένες εγκάρσιες απεικονίσεις αξονικής και μαγνητικής τομογραφίας και μας δίνει πληροφορίες οι οποίες έρχονται συμπληρωματικές στην ενδοσκόπηση. Μαγνητική εντερογραφία δεν έχει έκθεση σε ιονίζουσα ακτινοβολία. Εγγενής πολυεπίπεδη δυνατότητα της μεθόδου και καλή διακριτική δυνατότητα μεταξύ των διάφορων ιστών. Δυναμική απεικόνιση και κινηματικές ακολουθίες και επειδή χρησιμοποιούμε ενδοφλεβίως και γραφικές ουσίες υπάρχει καλύτερη ανοχή του γενικού πληθυσμού και καλύτερη ασφάλεια στα ενδοφλέβια σκιαγραφικά μέσα που χρησιμοποιούμε. Τι θα πρέπει ο εξεταζόμενος να περιμένει όταν προσέρχεται για μαγνητική εντερογραφία? Καταρχάς έρχεται μία ώρα πριν γίνει η εξέταση. Του δίνουμε να πιει μία σειρά από ποτηράκια στα οποία υπάρχει διάλειμμα σκιαγραφικής ουσίας, συνήθως μανιτόλης. Βάζουμε κλασικά τον ασθενή να ξαπλώσει τον μαγνητικό τομογράφο, τον προωθούμε στον μαγνητικό τομογράφο και στη συνέχεια ξεκινάμε να παίρνουμε τις εικόνες μας οι οποίες θα διαρκέσουν τουλάχιστον 15 έως 40 λεπτά. Έτσι λοιπόν θα δούμε σύντομα στο χρόνο που ακολουθεί τις ενδείξεις και τους στόχους της μαγνητικής εντερογραφίας, πλεονεκτήματα, μειονεκτήματα της μεθόδου και αντενδείξεις. Θα τονίσω και πάλι στο σημείο αυτό και θα το τονίσω γιατί είναι ένα σημείο που δεν το έχουμε καταλάβει ακόμα και εμείς οι ακτινολόγοι κάποιες φορές όταν λέμε εντερογραφία αναφερόμαστε στην απεικόνιση λεπτού εντέρου, διερεύνηση πάθησης λεπτού εντέρου και όχι του παχαίου εντέρου, κολονοσκόπηση για αυτόν τον τρόπο. Για ποιο λόγο είναι σημαντική η εντερογραφία και για ποιο λόγο είναι σημαντικό να έχουμε διατεταμένες τις εντερικές έλικες κατά τη διάρκεια της απεικόνισης? Ο λόγος είναι σχετικά απλός. Οι φυσιολογικά διατεταμένες, μάλλον οι εντερικές έλικες όταν είναι διατεταμένες έχουν ένα φυσιολογικό πάχος τυχώματος 1 με 2 χιλιοστά. Ενώ όταν δεν είναι διατεταμένες το πάχος τους μπορεί να φτάσει τα 4 χιλιοστά και αυτό μπορεί ψευδώς να μας οδηγήσει σε διάγνωση παθολογίας. Στόχοι της μαγνητικής εντερογραφίας είναι καταρχήν να μπορέσουμε να διαχωρίσουμε τις εντερικές έλικες μεταξύ τους, να διαπιστώσουμε κατά πόσον υπάρχει παθολογία στον αυλό ή στο τείχομα εντερικών ελίκων, τι γίνεται στα αγγεία και στο μεσεντέριο γύρω από τις εντερικές έλικες. Βασικές ενδείξεις για την μαγνητική εντερογραφία. Πρώτη και μεγαλύτερη ένδειξη, διερεύνηση νόσου του Κρόν. Δεύτερη ένδειξη άλλων φλεγμονωδών παθήσεων του λεπτού εντέρου. Η μαγνητική εντερογραφία αποτελεί πια μέθοδο η οποία χρησιμοποιείται σε σημαντικό βαθμό για την καταρχάς διάγνωση της νόσου του Κρόν. Στεφανιαίες εικόνες, στον ίδιο ασθενή βλέπουμε πάχυνση τυχώματος εντερικών ελίκων στην πίελο, περίπου συγκεντρική πάχυνση του τυχώματος. Σε άλλους 3 διαφορετικούς ασθενείς βλέπουμε ότι υπάρχει πάχυνση στο τείχομα ηλαιοτυφλικής βαλβίδας, τελικού ηλαίου, στένωση σε έναν άλλον ασθενή, μάλλον πάχυνση τυχώματος και συνοδός στένωση αυλού εντέρου, προστενωτική διάταση, εναλλασσόμενες περιοχές στενώσεων και διατάσεων, οι οποίες και στην περίπτωση αυτή αυτό που επίσης βλέπουμε είναι ότι υπάρχει απώλεια της φυσιολογικής πτύχωσης του λεπτού εντέρου. Έλικα μη διατεταμένη, στενωμένη, μακρά έλικα του ηλαίου με ένα βαθμό πάχυνσης του τυχώματός της, θολερότητας του υπόδοσης του παρά την έλικα αυτή και αυτό γιατί υπάρχει ένα συριγγώδης σπόρος με παρακείμενη εντερική έλικα. Άλλα 2 διαφορετικά περιστατικά, παχυσμένο τείχομα έλικας του περιφερικού ηλαίου, εικόνα μετά ενδοφλέβιο σκιαγραφικό, ενίσχυση στον υποβλενογόνιο και στον ορογόνο χιτώνα που την ερμηνεύουμε σαν σημείο ενεργότητας της νόσου. Παχύνσεις και μικρές οδοντώσεις στο τείχομα άλλης
έλικας σε άλλο περιστατικό λόγω παρουσίας μικρών ελκών στο τείχομα. Το επιπρόσθετο στοιχείο πέρα από τις συμβατικές εικόνες και τις εικόνες με ενδοφλέβιο σκιαγραφικό είναι ότι με την βοήθεια των εικόνων διάχυσης μπορούμε να εμπεδώσουμε καλύτερα διάγνωση που να δείχνει κατά πόσον η νόσος είναι ενεργός ή όχι. Παθολογία από τα γύρω μεσεντέρια αγγεία που και αυτή υποδηλώνει φλεγμονή. Και βέβαια σημαντική η συμβολή πέρα από την καταρχάς διάγνωση και από την είναι η παρακολούθηση της νόσου και η παρακολούθηση αποτελεσμάτων θεραπείας, ένα παχυσμένο τείχομα ηλαιοτυφλικής βαλβίδας και τελικού ηλαίου. Βλέπουμε στις εικόνες διάχυσης ότι υπάρχει υψηλό σήμα στην περιοχή αυτή υποδηλωτικό ενεργότητας φλεγμονής, παθολογική ενίσχυση στο τείχομα της ηλαιοτυφλικής βαλβίδας και του τελικού ηλαίου, σημεία ενεργότητας νόσου. Σε αρκετά μεταγενέστερο στάδιο βλέπουμε ότι όλα αυτά έχουν υποχωρήσει και ότι η ηλαιοτυφλική βαλβίδα θα λέγαμε ότι τείνει προς το φυσιολογικό. Θα πρέπει να πω ότι η βιβλιογραφία τα τελευταία χρόνια, αν και έχει πολλές αναφορές και σε άλλους μεθόδους, θεωρεί τη μαγνητική εντερογραφία την μέθοδο εκλογής για την απεικόνιση και παρακολούθηση, διερεύνηση μάλλον, απεικόνιση και παρακολούθηση της νόσου του Κρόν. Όχι μόνο όμως νόσος του Κρόν και άλλες φλεγμονώδεις παθήσεις του εντέρου, αλλά και σε περιπτώσεις που αναζητούμε όγκους του λεπτού εντέρου, περίπτωση καρκινοειδούς στο δεξιό κάτω τεταρτημόριο της κοιλίας, άλλος μικρότερος όγκος. Η αλήθεια είναι ότι θα διέφευγε της προσοχής μας αν δεν είχαμε τις εικόνες διάχυσης. Πολλαπλή πολυποδίαση σε έναν τρίτο ασθενή, αρχόμενη ανάπτυξη εξεργασίας σε κάποιον από τους πολύποδες που είχε ήδη γνωστό ασθενής. Όσον αφορά την αναζήτηση ενεργού αιμορραγίας, φαίνεται ότι λίγο πιο εύκολη τη ζωή μας και τη διάγνωση κάνει η αξονική εντερογραφία σε σχέση με την μαγνητική εντερογραφία. Η μαγνητική εντερογραφία θα χρησιμοποιηθεί επίσης στην αναζήτηση αιτίων απόφραξης του λεπτού εντέρου. Επίσης, μια πάρα πολύ συνηθισμένη ένδειξη είναι η αναζήτηση αιτίων χρόνιας διάρειας ή κοιλιακού πόνου. Το συνηθέστερο όμως είναι ότι σε αυτές τις περιπτώσεις οι εξετάσεις που παίρνουμε είναι αρνητικές. Είδαμε λοιπόν τι μπορούμε να δούμε όταν κάνουμε την μαγνητική εντερογραφία. Πώς προετοιμαζόμαστε για αυτή. Ποικίλη προετοιμασία ανάλογα με τα κέντρα. Η συνήθις οδηγία, η γενική οδηγία είναι ότι ο ασθενής θα πρέπει να είναι 6 ώρες νηστικός πριν πάει για την εξέταση. Σε κάποια κέντρα προτιμούν να δίνουν και μία δίαιτα με χαμηλή περιεκτικότητα σε γαλακτοκομικά προϊόντα και σε πράσινες ίνες πριν την εξέταση για 2 μέρες, προκειμένου να μειωθεί η κινητικότητα του εντέρου και να έχουμε έτσι κάπως καλύτερες εικόνες που θα μας οδηγήσουν και σε διάγνωση. Τι γίνεται μετά την μαγνητική εντερογραφία. Λίγα και μάλλον σπάνιες είναι οι ανεπιθύμητες ενέργειες. Αυτές μπορεί να είναι συνήθως οι κλασικές ανεπιθύμητες ενέργειες μετά από οποιονδήποτε ενδοφλέβιο σκιαγραφικό στο μαγνήτη. Σε κάποιες περιπτώσεις πολύ σπάνιες έχουν αναφερθεί ναυτία, πόνη στην κοιλιά και μία ήπια διάρρεια. Αντενδείξεις πρακτικά για την εξέταση δεν υπάρχουν. Οι αντενδείξεις είναι αυτές που ισχύουν για όλες τις μαγνητικές τομογραφίες. Υπάρχει μεγάλη συζήτηση για το ποια από τις δύο μεθόδους θα πρέπει να προτιμήσουμε, αξονική ή μαγνητική εντερογραφία. Αξονική εντερογραφία είναι πολύ πιο γρήγορη, μαγνητική εντερογραφία είναι μάλλον πιο αργή και έχουμε ένα πρόβλημα όταν υπάρχουν αρτιφακτοί ή μη επιθυμητές εισπνευστικές κινήσεις. Όμως η μαγνητική εντερογραφία, όλες οι μελέτες συμφωνούν ότι είναι καλύτερη όταν θέλουμε να εκτιμήσουμε την ενεργότητα της φλεγμονής. Επίσης είναι καλύτερη σε νεαρούς, σε ασθενείς και σε ασθενείς που είναι σε έγκυες και σε ασθενείς που έχουν αλλεργία στα ιωδιούχα σκιαγραφικά. Πιο συνηθισμένες οι αλλεργίες στα ιωδιούχα σκιαγραφικά σε σχέση με αυτά με τα σκιαγραφικά της μαγνητικής τομογραφίας. Γιατί να κάνουμε αξονική ή μαγνητική εντερογραφία και όχι μόνο μία ενδοσκόπηση. Η ενδοσκόπηση θεωρείται
ελάχιστα επεμβατική. Στην ενδοσκόπηση θα δούμε μόνο το βλενογόνιο χιτώνα. Στην απεικόνηση θα δούμε πέρα από τον βλενογόνιο χιτώνα, υποβλενογόνιο και το επιφανειακό τείχομα. Θα δούμε επίσης πιθανές επιπλοκές, αποστήματα και συριγγόδους σπόρους μέσα στην κοιλία. Κλείνοντας λοιπόν, μαγνητική εντερογραφία, απεικόνηση του λεπτού εντέρου. Ας μην περιμένουμε κάτι άλλο για το στομάχι, για το παχύ έντερο. Δεν έχει ακτινοβολία, μεγάλο πλεονέκτημα της μεθόδου. Κύριες ενδείξεις, νόσος του Κρόν και άλλες φλεγμονώδεις νόσοι του εντέρου, κυρίως το να ψάξουμε να δούμε αν υπάρχουν αποστήματα ή συριγγώδεις σπόροι μεταξύ εντερικών ελίκων, όγκοι του λεπτού εντέρου, κυρίως ενδοαυλικοί όγκοι, εκεί έχουμε το μεγαλύτερο πλεονέκτημα. Λίγα πράγματα σε σχέση με τις αντενδείξεις και τις ανεπιθύμητες ενέργειες. Σημαντικό ο ασθενής να μπορεί να συνεργαστεί και να κρατήσει καλά τις αναπνοές του. Σημαντικό η μέθοδος να χρησιμοποιείται στους νέους ασθενείς, σε εγγύους, σε ασθενείς που κάνουν πολλές και επαναλαμβανόμενες εξετάσεις και στους οποίους πρέπει να υπάρχουν παρακολούθηση κατά την διάρκεια θεραπείας. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ την κυρία Τζαλονίκου. Ευχαριστούμε, Μαρία. Ήταν πάρα πολύ σαφή αυτά που έδειξες, είπες και εντυπωσιακές εικόνες. Θα συνεχίσουμε με την CT στεφανιογραφία, εξελίξεις της τεχνολογίας στη διάγνωση της στεφανίας νόσου, που έχουμε τη χαρά να την παρουσιάσει η κυρία Ειρήνη Μαστοράκου, η οποία είναι ακτινοδιαγνώστρια και συντονίστρια καρδιαγγειακής απεικόνησης στον όμιλο της βιοιατρικής. Η κυρία Μαστοράκου. Θα ήθελα να συγχαρώ τον κύριο Βλαχάκο, τον πρόεδρο του Επιστημονικού Συμβουλίου, για την ωραία ιδέα που είχε και για την υλοποίησή της. Όπως επίσης και τον κύριο Τούλα, που είναι, φαντάζομαι, ο πολύ ενεργός διοργανωτής του συγκεκριμένου webinar, το οποίο μας έλειπε και το οποίο με πάρα πολύ χαρά αρχίζουμε και παρακολουθούμε όλοι, για να μπορέσουμε να καταλάβουμε και τι γίνεται στον όμιλο της βιοιατρικής και επίσης να πάρουμε την καινούργια γνώση. Ειδικά για μας που είμαστε πολύ εξειδικευμένοι, για μένα δηλαδή, είναι πάρα πολύ ευχάριστο να μπορώ να παίρνω αυτά τα καινούργια πράγματα. Λοιπόν, στεφανιογραφία. Και γιατί στεφανιογραφία? Στεφανιογραφία για διάγνωση της στεφανιάς νόσου. Η στεφανία νόσος ανήκει σε ένα σύνολο παθήσεων που είναι κάτω από τον τίτλο, κάτω από της καρδιαγγειακής νόσου και περιλαμβάνει επίσης το αγκιακά εγκεφαλικά επεισόδια και την περιφερειακή αρτηριοπάθεια και είναι η πραγματική μάστιγα της σημερινής εποχής. Είναι μία νόσος, είναι ένα σύνολο νοσημάτων που εξαπλώνονται σε όλη την υφήλιο, όχι πλέον μόνο στο βιομηχανικό κόσμο, και έχει τη μεγαλύτερη νοσηρότητα και θνητότητα. Όπως βλέπουμε, το κομμάτι της καρδιαγγειακής νόσου είναι το 45% στις νόσους τις μη μεταδιδόμενες και από αυτό ουσιαστικά το 20% σχεδόν οφείλεται στην στεφανία νόσου. Επομένως, η στεφανία νόσος είναι κάτι που όλη η ανθρωπότητα, όλη η φύλιος τρέχει από πίσω για να την προλάβει, μαζί βέβαια με τα υπόλοιπα νοσήματα του καρδιαγγειακού συστήματος. Και εδώ, γιατί έγινε αυτή η αύξηση της καρδιαγγειακής νόσου, είναι πάρα πολύ απλό. Αλλάξαμε δραστικά τον τρόπο της ζωής μας με την πρώτη βιομηχανική επανάσταση και τα τελευταία 70 με 80 χρόνια έχουμε αλλάξει ακόμα περισσότερο χωρίς να έχουμε τις αντίστοιχες γονιδιακές αλλαγές. Επομένως, ο κυριότερος λόγος που έχουμε αυτό το πρόβλημα είναι η αλλαγή του τρόπου ζωής μας. Πώς θα καταπολεμηθεί? Με αλλαγή του τρόπου ζωής. Ωστόσο, ο τρόπος ζωής δεν είναι κάτι απλό να αλλάξει τώρα που όλοι μάθαμε το ωραίο. Επομένως, ερχόμαστε με την έγκαιρη διάγνωση για να προλάβουμε ουσιαστικά να εγκατασταθεί η νόσος.
Η έγκαιρη διάγνωση γίνεται καταρχήν με μια διαστρωμάτωση του πληθυσμού, δηλαδή να δούμε ποιοι είναι αυτοί οι οποίοι πιο πολύ υποφέρουν και έχουν πρόβλημα να αναπτύξουν καρδιαγγειακή νόσο, και αυτή η διαστρωμάτωση γίνεται με κλινικούς δείκτες αλλά και με απεικονιστικές εξετάσεις. Και αφού γίνει η διαστρωμάτωση, μετά να έχουμε μια έγκαιρη αντιμετώπιση. Εδώ έρχεται η αξονική στεφανιογραφία. Η αξονική στεφανιογραφία είναι μία από τις εξετάσεις που προσφέρει ουσιαστικά η αξονική τομογραφία καρδιάς. Είναι μία εξειδικευμένη αξονική τομογραφία υπό συγχρονισμό με ηλεκτροκαρδιογράφημα, η οποία γίνεται σε πολυτομικούς τομογράφους τουλάχιστον 64 τομών. Στην αξονική τομογραφία καρδιάς μπορούμε να δούμε ανατομικές και λειτουργικές λεπτομέρειες για πολλά αγγεία, όλα τα αγγεία του θώρακα και επίσης πολλές δομές του θώρακα. Ερχόμενοι στην αξονική στεφανιογραφία, είναι αυτή η οποία εστιάζει κατά κύριο λόγο στην ανατομία, τη μορφολογία και τη λειτουργική μελέτη των στεφανίων αρτηριών. Η αξονική στεφανιογραφία έχει 3 μέρη. Έχει τη μέτρηση του φορτίου ασβεστίου, την αγγιογραφία των στεφανίων αρτηριών και την λειτουργικότητα της καρδιάς. Γιατί μετράμε το ασβέστιο πάνω στις στεφανιαίες αρτηρίες? Διότι η ύπαρξή του είναι παθογνωμονική, εγκατεστημένη αθυροσκλήρυνσης, άρα ενδεικτική αθυρωματικής νόσου. Με την αξονική στεφανιογραφία είναι η πρώτη φορά που πραγματικά μπορέσαμε να δούμε την αθυροσκλήρυνση και να τη μετρήσουμε. Υπολογίζεται με διάφορους δείκτες. Ο πιο κοινός, γιατί αυτός είναι που χρησιμοποιείται εδώ και πάρα πολλές δεκαετίες και πάνω με αυτόν έχουν γίνει περισσότερες μελέτες, είναι ο δείκτης Άκατσον, που παρέχει μία ένδειξη για την πιθανότητα υπάρξεως σημαντικού καρδιαγγειακού επεισοδίου μέσα στη δεκαετία. Εάν έχουμε 0 φορτίο ασβεστίου, τότε έχουμε πολύ μικρή πιθανότητα να υπάρχει ένα σοβαρό σύμβαμα. Με τη μέθοδο όμως μετρήσεως του φορτίου ασβεστίου δεν έχουμε τη δυνατότητα να δούμε τις μη επασβεστομένες πλάκες. Αυτό τι σημαίνει? Αυτό σημαίνει ότι μπορεί να έχουμε θερματική νόσο χωρίς να έχουμε ασβέστιο. Και αυτό στον ασυμπτωματικό πληθυσμό δεν είναι μικρό, είναι αρκετά μεγάλο, είναι 2,5 με 3%. Λοιπόν, το κομμάτι όμως το βαρύ πυροβολικό της αξονικής στεφανιογραφίας είναι η αγγιογραφία των στεφανίων αρτηριών. Οι δυνατότητες: βλέπουμε την ανατομία των στεφανίων αρτηριών και φλεγών και τις παραλλαγές, διερεύνηση αθυρωματικής πλάκας, αυλογραφία και υφή αγγειακού τυχώματος και τέλος μπορούμε να αποσυντικοποιήσουμε τις στενώσεις. Οι 2 βασικοί περιορισμοί είναι η αδυναμία απεικονίσεως της μικροκυκλοφορίας και της παλινδρόμου πληρώσεως, διότι δεν είναι εξέταση πραγματικού χρόνου. Η αδυναμία υπολογισμού λειτουργικών παραμέτρων έχει αρχίσει και υποχωρεί με τους καινούριους μεγάλους αξονικούς και τα καινούργια λογισμικά. Θα το συζητήσουμε αυτό μετά. Ένα πολύ δυνατό σημείο. Διερεύνηση της ανατομίας. Εντοπίζουμε τις ανομαλίες των στεφανίων αγγείων και αρτηριών και φλεγών και σε ενήλικες αλλά και σε μικρά παιδιά, όπου χρησιμοποιείται ευρύτατα στα νεογνά με μία ακρίβεια 100%. Μέσα στα πλαίσια της διερεύνησης της ανατομίας είναι και η διερεύνηση της αρτοστεφανιάς παράκαμψης, όπου η αξονική στεφανιογραφία έχει μία ευαισθησία 100% και μία πάρα πολύ μεγάλη ειδικότητα. Δηλαδή, όταν βλέπουμε τα μνημοσχεύματα και είναι βατά, είμαστε απόλυτα σίγουροι ότι είναι βατά. Πάρα πολύ συχνά χρησιμοποιείται πλέον αντί της κλασικής επεμβατικής στεφανιογραφίας. Το δεύτερο μέρος είναι το δεύτερο κομμάτι, είναι η διερεύνηση της αθυρωματικής πλάκας. Βλέπουμε πλάκες επασβεστομένες, πλάκες οι οποίες έχουν μεικτή υφή, διότι έχουν σημεία που είναι υπόπυκνα, σημεία τα οποία είναι υπέρπυκνα. Έχουμε δυνατότητα να μετρήσουμε όλες αυτές τις πυκνότητες και να χαρακτηρίσουμε την πλάκα
έτσι ώστε να ξεχωρίσουμε την ευάλωτη αθερωματική πλάκα, δηλαδή την πλάκα αυτή που έχει μεγάλη πιθανότητα να μπορέσει να ξεκολλήσει από το τείχομα και να δημιουργήσει προβλήματα εμφράγματος. Τα απεικονιστικά χαρακτηριστικά είναι πολύ συγκεκριμένα. Έχουν πια θεσμοθετηθεί και έχουν αντιστοιχιστεί με τα αντίστοιχα ιστολογικά χαρακτηριστικά. Το δε τελευταίο και πιο πρόσφατο σημείο είναι το περιαγκιακό λίπος. Το λέω εδώ και το τονίζω γιατί είναι μια πάρα πολύ πρόσφατη ουσιαστικά κατάσταση η οποία έχει καταξιωθεί και θεωρείται ότι δείχνει την ενεργή φλεγμονή. Βλέπουμε εδώ πέρα πώς χάνεται, πώς η καλή παρυφή στη στεφανιαία αρτηρία είναι το σημείο της ενεργής φλεγμονής, γιατί μην ξεχνάμε ότι η αθυρωμάτωση είναι μια φλεγμονώδης αντίδραση. Έχουμε τη δυνατότητα να δούμε τον αυλό αλλά και το τείχομα του Αγίου. Ας μην ξεχνάμε ότι στην κλασική στεφανιογραφία έχουμε τη δυνατότητα να βλέπουμε μόνο τον αυλό. Αυτό εδώ, δηλαδή το πώς είναι η υφή του τειχόματος, θρόμβους και διάφορα άλλα στοιχεία τα οποία υπάρχουν στο τείχομα δεν φαίνονται με την κλασική στεφανιογραφία. Μέσα σε αυτά τα πλαίσια βέβαια μελετούμε και τα stents. Σήμερα πολύ καλύτερα από ό,τι παλιότερα. Θυμάμαι στις πρώτες μου ομιλίες έδειχνα την απογοήτευση που είχαμε όταν μιλούσαμε για τα stents, γιατί δεν μπορούσαμε να δούμε όταν έπεφτε εξέταση με stent ήταν πάρα πολύ δύσκολη και με πάρα πολύ αμφίβολα αποτελέσματα. Σήμερα, καθώς αλλάζουν τα υλικά ουσιαστικά και γίνονται πιο φιλικά στις ιοντίζουσες ακτινοβολίες, βλέπουμε πάρα πολύ ωραία τον αυλό μέσα στο stent, πόσο καλά σκιαγραφείται, ενώ εδώ υπάρχει ένα μικρό έλλειμμα σκιαγραφήσεως. Εδώ βλέπουμε πλήρη υποσκιαγράφηση, που σημαίνει επαναστένωση. Και εδώ έχουμε τη δυνατότητα να μελετήσουμε και την ακριβή τοποθεσία, αν έχει μείνει σταθερά στη θέση του ή αν έχει μετακινηθεί. Και τέλος, μέτρηση στενώσεων, που είναι κάτι σημαντικό, αλλά όχι τόσο σημαντικό όπως ήταν παλιότερα, διότι πια θεωρούμε ότι η στένωση αυτή καθεαυτή, ακόμα και αν είναι σημαντικού βαθμού, αν δεν συνοδεύεται από μια λειτουργική δοκιμασία, δεν αντιμετωπίζεται απευθείας με παρεμβατικές μεθόδους. Και εδώ ερχόμαστε στο θέμα των λειτουργικών μετρήσεων των στενώσεων, όπου και εδώ έχει μπορέσει ο αξονικός πλέον να κάνει ένα βήμα μπρος και με ειδικά λογισμικά να μετράμε το κλασματικό απόθεμα ροής. Το κλασματικό απόθεμα ροής είναι μια κλασική μέθοδος η οποία χρησιμοποιείται στο μνημοδυναμικό εργαστήριο για να καθορίζει εάν μια στένωση είναι λειτουργικά σημαντική ή όχι. Με βάση το συγκεκριμένο αυτό πρόγραμμα έχει δημιουργηθεί ένα αντίστοιχο πρόγραμμα πάρα πολύ αξιόπιστο και πολύ καταξιωμένο, το οποίο όμως δεν χρησιμοποιείται πάρα πολύ για λόγους κυρίως εμπορικούς. Το έχει μια εταιρεία, είναι πάρα πολύ ακριβό και ακόμα δεν έχει μπορέσει να εξαπλωθεί σε όλους τους αξονικούς. Δίνει πάρα πολύ ωραίες εικόνες και πάρα πολύ γρήγορα. Μπορούμε να χαρακτηρίσουμε το μυοκάρδιο, βλέπετε εδώ, ότι υποενδοκαρδιακά, και δηλαδή που γίνονται ουσιαστικά οι ισχαιμικές αλλοιώσεις. Έχουμε υποσκιαγράφηση σε συνθήκες ηρεμίας. Εδώ δεν έχουμε stress test που το μετράμε και αυτό είναι δηλωτικό ουλοποίησης. Εάν δεν προσθέσουμε και λειτουργικές δοκιμασίες και δούμε την κινητικότητα του καρδιακού μυού στην αριστερά κοιλία, μπορούμε να έχουμε πολύτιμες πληροφορίες. Τέλος, σήμερα με μεγάλους αξονικούς είτε 128 επί 2 λιχνίες είτε 456 τομών, έχουμε τη δυνατότητα να κάνουμε και τεστ φαρμακευτικής κοπόσεως
για να δούμε την αιμάτωση του μυοκαρδίου. Άρα, έχουμε πολλά δεδομένα και είναι πλέον μια εξέταση πρώτης γραμμής. Το 2016-2017 το NICE στην Αγγλία το προέκρινε σαν εξέταση πρώτης γραμμής για τον άτυπο προκάρδιο πόνο, με αποτέλεσμα σε όλο το Ηνωμένο Βασίλειο να αλλάξει τελείως η δομή του πώς υποδέχονται αυτόν τον άρρωστο και να υπάρχουν αξονικοί τομογράφοι σε πάρα πολλά σημεία μέσα στην επικράτεια. Και το 2021 όλες οι εταιρείες, οι καρδιολογικές και οι ακτινολογικές που απεικονίζουν, αλλά και που είναι και εταιρείες κλινικές για την καρδιά, θεωρούν ότι πλέον είναι εξέταση πρώτης γραμμής και για τους ασυμπτωματικούς αρρώστους. Άρα συνοπτικά οι ενδείξεις οι οποίες υπάρχουν για τους ασυμπτωματικούς, η διάγνωση της υποκλινικής αθυρωμάτωσης σε άτομα μέσου και υψηλού κινδύνου με πολλαπλούς παράγοντες κινδύνου. Είναι αυτό που λέμε να κάνω έναν προληπτικό έλεγχο. Η διάγνωση ή ο αποκλεισμός της στεφανίας νόσου σε άτομα τα οποία έχουν αμφίβολα αποτελέσματα σε άλλες διαγνωστικές δοκιμασίες. Μία δοκιμασία κόπωσης που μας δίνει αμφίβολα αποτελέσματα, η αμέσως επόμενη εξέταση είναι η αξονική στεφανιογραφία. Και τέλος, παρακολούθηση των αποτελεσμάτων της θεραπείας. Υπάρχει υποκλινική αθυρωμάτωση, υπάρχουν πλάκες μικρές, αρχίζουν θεραπείες. Σε ένα χρόνο τι έχει γίνει? Έχουμε αποτέλεσμα στη θεραπεία. Και ερχόμαστε στα άτομα τα οποία πονούν. Με αυτό αποκλείεται η στεφανία νόσος επί αρνητικών αποτελεσμάτων ή επί θετικών αποτελεσμάτων έχουμε μία σίγουρη διάγνωση στεφανίας νόσου από φρικτικής ημιαιτιολογίας. Είναι πολύ εύκολο να γίνει ένας καρδιολογικός προεγχειρητικός έλεγχος σε άτομα χαμηλής μέσης πιθανότητας. Ένας έλεγχος για αποκλεισμό στεφανίας νόσου σε άτομα που έχουν άλλες καρδιακές παθήσεις. Και τέλος, είναι μια κλασική μέθοδος πλέον για παρακολούθηση ατόμων με γνωστή στεφανία νόσου που έχουν κάνει παρεμβατικές μεθόδους. Ευχαριστώ για την προσοχή σας. Έτσι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, κυρία Μαστοράκου. Πρώτα απ' όλα ευχαριστώ για τα καλά σας λόγια. Ήθελα να σας επιστρέψω το κομπλιμέντο ότι είσαστε εξαιρετικοί σε αυτό που έχετε τόσα χρόνια δουλέψει στον Άσο και συνεχίζετε να κάνετε τώρα και μας δείξατε πόσο πληροφορία μπορούμε να πάρουμε. Είπαμε οι ερωτήσεις θα γίνουν στο τέλος. Περιμένουμε έχουμε μερικές ερωτήσεις εδώ για να απαντήσουμε στο τέλος. Θα παρακαλούσα τους ομιλητές να μείνουν στο χρόνο τους λίγο γιατί έχουμε ξεφύγει και θα ζητούσα στον επόμενο ομιλητή, τον κύριο Λάζαρο Ρέπα, επεμβατικό ακτινολόγο, επιστημονικά υπεύθυνο του ακτινοδιαγνωστικού και αγγιογραφικού τμήματος της Βιοκλινικής Αθηνών και παλιό μου γνώριμα από δεκαετίες στο Αττικό Νοσοκομείο, να μας μιλήσει για την επεμβατική ακτινολογία στις διάφορες ειδικότητες, από τη διάγνωση στη θεραπεία. Λάζαρε, σε ακούμε. Ευχαριστώ πολύ για την τιμητική πρόσκληση από τον καθηγητή μου, τον κύριο Βλαχάκου, και συγχαρητήρια για αυτό το εγχείρημα των εκπαιδευτικών σεμιναριών με τους αξιόλογους ομιλητές. Καθώς ο χρόνος είναι περιορισμένος και το πεδίο δράσης της επεμβατικής ακτινολογίας αρκετά μεγάλο, εγώ θα σας παρουσιάσω κάποια περιστατικά από το αρχείο μου, τα οποία έχουν απόλυτη ένδειξη βιβλιογραφικά και επιστημονικά να πραγματοποιηθούν με τις ενδαγγειακές τεχνικές ή μη της επεμβατικής ακτινολογίας. Καταρχήν, τι είναι επεμβατική ακτινολογία? Είναι η εξειδίκευση της ακτινολογίας με γνωστικό αντικείμενο την εκτέλεση διαγνωστικών και θεραπευτικών πράξεων υπό την καθοδήγηση των απεικονιστικών μηχανημάτων, υπερηγογράφημα, αξονικός τομογράφος, μαγνητικός τομογράφος και ακτινοσκόπηση, με σκοπό τη διάγνωση και τη θεραπεία. Κατηγοροποιείται σε αγκιακή, που περιλαμβάνει το αρτηριακό και φλεβικό δίκτυο του ανθρώπινου οργανισμού, εκτός της καρδιάς και του κεντρικού νευρικού συστήματος, τη μη αγκιακή και την επεμβατική ογκολογία, που περιλαμβάνει ουσιαστικά τη διάγνωση, θέτει διάγνωση και τη θεραπεία σε πολλές πρωτοπαθείς και δευτεροπαθείς κακοήθειες. Μεγάλο πλεονέκτημα της επεμβατικής ακτινολογίας είναι ότι 8-10 επεμβάσεις πραγματοποιούνται με μικρές τομές, κάτω των 5 χιλιοστών,
9-10 επεμβάσεις πραγματοποιούνται μόνο υπό τοπική αναισθησία και με σπάνια με τη χρήση ήπιας καταστολής. Είναι λιγότερο αιματηρές σε σύγκριση με τις κλασικές χειρουργικές τεχνικές. Οι περισσότεροι από τους ασθενείς επιστρέφουν στο σπίτι την ίδια μέρα, με αποτέλεσμα αυτό να έχει μικρότερο διαχειριτικό κίνδυνο στους ασθενείς που υποβάλλονται στις εν λόγω τεχνικές, καθώς οι ασθενείς αυτοί πάσχουν από πολλαπλές συνοσυρότητες. Εγώ θα να σας αναφέρω μόνο τις θεραπευτικές τεχνικές της επεμβατικής ακτινολογίας. Πάμε να προχωρήσουμε στην αγκιακή επεμβατική ακτινολογία. Οι ασθενείς με ανεβρίσματα της κατιούσης και υπό προϋποθέσεις της ανίωσης θωρακικής αορτής έχουν απόλυτη ένδειξη να υποβληθούν στις τεχνικές της επεμβατικής ακτινολογίας με την τοποθέτηση επικαλυμμένου στεν, όπως και ασθενείς με υπονεφρικά και υπό προϋποθέσεις με υπερνεφρικά ανεβρίσματα έχουν απόλυτη ένδειξη να υποβληθούν στις ενεργειακές τεχνικές επεμβατικής ακτινολογίας. Ένα παράδειγμα, ασθενής 27 ετών μετά από τροχαίο, από η αξονική αγιογραφία ανέδειξε ψευδοανέβρισμα της κατιούσης θωρακικής αορτής. Ο ασθενής εισήχθη επειγόντως στον αγιογράφο και βλέπουμε μετά την τοποθέτηση της επικαλυμμένης ενδοπρόθεσης πώς έχει αποκατασταθεί η μπατότητα της κατιούσης θωρακικής αορτής, ενώ δεν φαίνεται το ψευδοανέβρισμα. Ένα έμπειρο ακτινολογικό μάτι θα παρατηρούσε ότι υπάρχει μια ενδοδιαφυγή τύπου 2 από την αριστερή υποκλίδιο αρτηρία, η οποία αποκαταστάθηκε σε δεύτερο χρόνο. Άλλο παράδειγμα, ασθενής με διατητρένον έλκος 75 ετών, το παρακολουθούσαμε για 2 χρόνια. Το διατητρένον έλκος μεγάλωσε κατά 50% σε διάστημα ενός εξαμήνου. Είχε απόλυτη ένδειξη να πραγματοποιηθεί το TIVAR. Βλέπουμε την έκπτυξη της επικαλυμμένης ενδοπρόθεσης κατά μήκος κατιούσης θωρακικής αορτής. Σε αυτή την περίπτωση θυσιάσαμε την αριστερή υποκλίδιο αρτηρία χωρίς κανένα λειτουργικό πρόβλημα για τον ασθενή. Άλλοι ασθενείς που έχουν απόλυτη ένδειξη βιβλιογραφικά και βάσει των κατευθυντήριων οδηγιών είναι ασθενείς που έχουν αληθή και ψευδοανεβρίσματα σπλαχνικών αγκίων. Ένα παράδειγμα ενός ασθενούς 27 ετών με ανέβρισμα στο στέλεχος της δεξιάς νευρικής αρτηρίας της τάξης των 2,5 εκατοστών από προσπέλαση από την βραχιόνιο αρτηρία. Βλέπουμε πώς καυτηριάστηκε η δεξιά νευρική αρτηρία και εκτίθηκε η επικαλυμμένη ενδοπρόθεση, αποκαθιστώντας ουσιαστικά τη ροή εντός της δεξιάς νευρικής αρτηρίας. Ο ασθενής, μάλιστα, επειδή παρακεντήθηκε από την βραχιόνιο αρτηρία, μετά από 8 ώρες επέστρεψε στο σπίτι του. Άλλο παράδειγμα, ασθενής 75 ετών με υποτροπιάζοντα επεισόδια παγκρεατίτιδας. Βλέπουμε ένα τεράστιο ψευδοανέβρισμα και σε περίπτωση ρήξης με υψηλά ποσοστά άνω του 70% θνητότητα. Καθηριάστηκε ο αλήριος τρίποδας και με τη τεχνική του εμβολισμού ένθεν και ένθεν με τη χρήση μεταλλικών σπυραμάτων βλέπουμε πώς αποκλείστηκε το ψευδοανέβρισμα από την ροή της πληνικής αρτηρίας. Άλλοι ασθενείς οι οποίοι έχουν απόλυτη ένδειξη να υποβληθούν στις τεχνικές ενεργειακές της επεμβατικής ακτινολογίας είναι ασθενείς που πάσχουν από περιφερική αποφρακτική αρτηριοπάθεια. Αφορά κυρίως ασθενείς με χρόνια νεφρική ανεπάρκεια, ζαχαροδιαβητικούς καπνιστές, οι οποίοι έχουν σημαντική, η περιφερική αρτηριακή νόσος έχει σημαντική επίπτωση ετήσια. Ένα παράδειγμα, αιμοκαθερώμενος ασθενής 73 ετών, με κρίσιμη ισχυμία το κάτω άκρου, Rutherford 4 και σύνδρομο Λερής κατά τον αγγιογραφικό έλεγχο. Βλέπουμε αποφραγμένο το υπονεφρικό τμήμα της κοιλιακής αορτής και των λαγωνιών αξώνων. Ο ασθενής καθηριάστηκε από τις κοινές μυριαίες αρτηρίες, έγινε επενδοθυλιακή προσπέλαση των λαγωνίων αρτηριών και έκπτυξη μεταλλικών ενδοπροθέσεων και βλέπουμε πώς αποκαταστάθηκε η ροή κατά μήκος του υπονεφρικού τμήματος της κοιλιακής αορτής και των λαγωνίων αξώνων. Να συμπληρώσουμε εδώ ότι η εν λόγω επέμβαση έχει ποσοστά επιτυχίας και βατότητας στην πενταετία πάνω από 90%, παρόμοια και καλύτερα από τους ασθενείς που υποβάλλονται σε χειρουργικές τεχνικές με αρτοοδηλαγώνιο μοσχεύματα. Η ενταγκιακή μέθοδος, λοιπόν, προτιμάται έναντι της χειρουργικής μεθόδου όταν προσφέρει ισοδύναμο βραχή και μακροπρόθεσμο κλινικό όφελος και πάντα θα το έχουμε ως πρώτη επιλογή στους ασθενείς με περιφερική αρτηριακή νόσο. Άλλη μια σπουδαία και σημαντική κατάκτηση επεμβατικής ακτινολογίας αφορά στους ασθενείς με οξέα ισχυμικά αγκιακά εγκεφαλικά επεισόδια. Ασθενής 75 ετών προσήλθε
στα επίγοντα, με δεξιά ημιπληγία. Από τη αξονική αγγιογραφία ανέδειξε απόφραξη του μη 2 μη 3 τμήματος της αριστερής μέσης εγκεφαλικής αρτηρίας. Ο ασθενής αυτός θρομβολήθηκε σε συνεργασία με το τμήμα νευρολογίας του νοσοκομείου μας και στη συνέχεια οδηγήθηκε στον αγγιογράφο, όπου αφού καθητηριάστηκε η αριστερή μέση εγκεφαλική αρτηρία, στη συνέχεια εκτίθηκε ένα στεν και αναρροφήσαμε τον θρόμβο. Βλέπουμε εδώ πώς αποκαταστάθηκε η αιματική ροή στην αριστερή μέση εγκεφαλική αρτηρία με ένα μικρό σπασμό στη μεσότητά της. Και οι ασθενείς με μαζική πνευμονική εμβολία, οι ασθενείς έχουν απόλυτη ένδειξη να υποβληθούν σε θρομβεκτομή. Ένα παράδειγμα ενός 70 ετών ασθενούς. Βλέπουμε πώς καθητηριάσαμε την πνευμονική αρτηρία και αναρροφήσαμε, συλλέξαμε το θρόμβους από το αγκιακό δίκτυο. Και ασθενείς με εντοβάθμια αγκιακή θρόμβωση, οι οποίοι ουσιαστικά ταλαιπωρούνται από τις επιπλοκές τους, όπως είναι το μεταθρομβωτικό σύνδρομο, τα άκρα σε περίπτωση μεταθρομβωτικού συνδρόμου κινδυνεύουν. Έχουν απόλυτη ένδειξη και οι ασθενείς αυτές να υποβληθούν σε ενταγκιακές τεχνικές αναρρόφησης του θρόμβου, με πολύ καλύτερα αποτελέσματα βιβλιογραφικά από τις παλιές ενταγκιακές τεχνικές που χρησιμοποιήσαμε με τη θρομβόληση και με την αγγιοπλαστική με αεροθάλαμο διακαθιδριακή θρομβεκτομία. Όσον αφορά τώρα τη μη αγκιακή πνευματική ακτινολογία, αυτή περιλαμβάνει τις διαδερμικές βιοψίες υπαγών οργάνων, λεμφαδένων, προστάτη αδένα πνεύμονα, διαδερμικές βιοψίες ένδο και επιστοπερτοναϊκού χώρου, αλλοιώσεων, θεραπεία πρωτοπαθών και δευτεροπαθών κακοηθιών, με την χρήση του καυτηριασμού με μικροκύματα, με την κρυοπηξία ή με τις ραδιοσυχνότητες, παθήσεις του μυοσκελετικού συστήματος σε ασθενείς με κατάγματα κακοήθησης αιτιολογίας, είτε από μεταστατική νόσο, είτε από πρωτοπαθή νόσο, είτε από οστεοποροτικά κατάγματα, είτε από επιθετικά αιμαγγιώματα, και αντιμετώπιση του άγχους με τις διηθήσεις που κάνουμε, είτε για τους ασθενείς που πάσχουν από εκφυλιστική σπονδυλοαρθροπάθεια, είτε ασθενείς με κακοήθη νοσήματα όπως ο καρκίνος του παγκρέατος, που προσβάλλει στην πλειοψηφία του το κοιλιακό πλέγμα. Σε αυτούς τους ασθενείς χρησιμοποιούμε τεχνικές τύπου νευρόλυσης για την αντιμετώπιση του άλγους των ασθενών. Εδώ μερικά παραδείγματα. Ασθενείς με πνευμονική αλλίωση στην αριστερή πνευμονική κορυφή. Η προχοσκόπηση δεν ήταν διαγνωστική. Τον υποβάλαμε στη τεχνική της βιοψίας αποκονιστικά καθοδηγούμενης. Δεύτερο παράδειγμα, ασθενείς με κύρωση ύπατος και μονήρια αιστεία υπατοκυταρικού καρκίνου σε δύσκολη θέση. Βλέπουμε με τη χρήση και την καθοδήγηση του αξονικού τομογράφου πως εισήχθη μπελώνα των μικροκυμάτων και καυτηριάστηκε η αλλίωση δίπλα από την καροκύλη φλέβα. Άλλο παράδειγμα, ασθενείς μετά από χολοξυστεκτομή και ενδοκυλιακό απόστημα στην κήτη της χολοξυστεκτομής. Βλέπουμε πως με τη βοήθεια του αξονικού τομογράφου εισάγαμε το παροχητευτικό καθετήρα στο σηπτικό αυτό ασθενή. Άλλο παράδειγμα είναι μια ασθενής με ολιγομεταστατική νόσο από παχύ έντερο. Οι ασθενείς αυτοί δεν ανταποκρινόταν στη χημειοθεραπεία όσον αφορά την πνευμονική νόσο. Έτσι, με τη χρήση 2 συνεδριών κρυοπηξίας υπό την καθοδήγηση του αξονικού τομογράφου, βλέπουμε καυτηριάσαμε τις φλάβες. Αυτό είναι το κλινικό διήθημα που δημιουργείται μετά τον καυτηριασμό. Αντιμετωπίστηκε και είναι ελεύθερη νόσου το τελευταίο εξάμηνο. Άλλο ένα εντυπωσιακό παράδειγμα μία αγκιακής επεμβατικής ακτινολογίας αφορά σε έναν ασθενή 40 ετών, ο οποίος έπασχε από κύρωση ύπατος σε έδαφος υπατήτητας Β. Μας ήρθε στο νοσοκομείο με ασχετική συλλογή, υποτάση. Αφού τον παροχετεύσαμε, στη συνέχεια υποβλήθη σε αξονική τομογραφία ύπατος. Βλέπουμε την μονήρια αιστεία υπατοκυταρικού καρκίνου, του πήραμε βιοψία και στη συνέχεια με τη χρήση του ραδιοβολισμού κλιματικής ουσιαστικά εντός εισαγωγικών υπατεκτομής και σε συνδυασμό με καυτηριασμό με τη χρήση μικροκυμάτων, βλέπουμε το αποτέλεσμα μετά τον ραδιοεμβολισμό. Ο ασθενής αυτός παραμένει 5 χρόνια μετά την εφαρμογή των τεχνικών της επεμβατικής ακτινολογίας, ελεύθερος νόσου. Η πλάβη δεν σκιαγραφείται και έχει μικρύνει σε μέγεθος, ενώ κατά τις φάσεις σκιαγράφησης δεν σκιαγραφείται, παραμένει ανενεργή. Συμπερασματικά,
Η επεμβατική τεχνολογία παίζει σημαντικό ρόλο στην πλειοψηφία των παθήσεων του εγκαιακού δικτύου. Δεν υπάρχει ουσιαστικά εγκαιακή πάθηση όπου να μην συμβάλλει η επεμβατική τεχνολογία. Είναι καθοριστική συμβολή της στην αντιμετώπιση επιγόντων περιστατικών, όπως είναι σε περιστατικά αιμορραγίας, σύψης, ισχαιμίας και άλλα. Και η πνευματική ογκολογία συμβάλλει τόσο στη διάγνωση όσο και στη θεραπεία πρωτοπαθών και δευτεροπαθών καθοριθμιών και συμβάλλουμε άμεσα στην αντιμετώπιση χρόνου άλγους σε ασθενείς με εκτελεστικά νοσήματα ή σε ασθενείς με κακοήθειες. Ευχαριστώ πολύ. Κύριε Ρέπα, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Υψηλού επίπεδου ιατρική, με υψηλού επίπεδου παρουσίαση, με πολύ χαμηλή τραυματικότητα για τον ασθενή. Ευχαριστούμε. Ευχαριστώ πολύ και να προσθέσω ότι αυτές οι τεχνικές, πολλά από τα περιστατικά έχουν πραγματοποιηθεί στη βιοκλινική, που είναι πολύ σημαντικό. Χαίρομαι. Θα συνεχίσουμε με την κυρία Δέσποινα Σαββίδου, η οποία είναι ακτινοδιαγνώστρια και διευθύντρια σε τμήμα μαγνητικής και αξονικής τομογραφίας στη βιοιατρική, για τον ρόλο της πολυπαραμετρικής μαγνητικής τομογραφίας στην διάγνωση του καρκίνου του προστάτη. Κυρία Σαββίδου. Γεια σας και από μένα. Ευχαριστώ πολύ το Προεδρείο για την πρόσκληση. Ελπίζω να ακούγομαι. Ποιος είναι λοιπόν ο ρόλος σήμερα της πολυπαραμετρικής μαγνητικής στην διάγνωση του καρκίνου του προστάτη? Αρχικά η μαγνητική τομογραφία είχε χρησιμοποιηθεί ως διαγνωστικό εργαλείο στην τοπική σταδιοποίηση σε άντρες με διαγνωσμένο καρκίνο του προστάτη πριν την προστατεκτομή ή την ακτινοθεραπεία. Με την πρόοδο όμως της τεχνολογίας στη μαγνητική τομογραφία και με το συνδυασμό ανατομικών ακολουθιών που μας παρέχουν πληροφορίες για τα μορφολογικά χαρακτηριστικά, και αυτές είναι οι TAF1 και τα 2 ακολουθίες, και λειτουργικών ακολουθιών που είναι η ακολουθία διάχυσης αλλά και δυναμικές λήψεις μετά την ενδοφλέβεια χορήγηση παραμαγνητικής ουσίας, αναπτύχθηκε λοιπόν η πολυπαραμετρική μαγνητική τομογραφία που βελτίωσε τη δυνατότητά μας στην ανάδειξη αλλά και το χαρακτηρισμό των όγκων του προστάτη αδένα. Η Ευρωπαϊκή Ακαδημία Απεικόνησης Ουρογεννητικού αλλά και το Αμερικάνικο Κολέγιο Ακτινολογίας έχουν εκδώσει κατευθυντήριες γραμμές για τον τρόπο εκτέλεσης της πολυπαραμετρικής μαγνητικής τομογραφίας, την ερμηνεία αλλά και την καταγραφή των ευρημάτων, το λεγόμενο σύστημα BIRATS. Το 2012 ανακοινώθηκε η πρώτη έκδοση, το 2015 η δεύτερη και το 2019 ανακοινώθηκαν κάποιες μικρές τροποποιήσεις για την απλοποίηση της αξιολόγησης της εξέτασης και την όσο το δυνατό μείωση της διαφοροποίησης των αποτελεσμάτων ανάμεσα σε διαφορετικούς ακτινοδιαγνώστες. Τα PIRATS λοιπόν περιλαμβάνουν κάποιες ελάχιστες τεχνικές παράμετρους για την εξέταση έτσι ώστε να είναι αποδεκτή. Προτείνεται ένας ενιαίος τρόπος καταγραφής των ευρημάτων στο ακτινολογικό πόρισμα, έτσι ώστε να υπάρχει μια κοινή γλώσσα επικοινωνίας μεταξύ των κλινικών ιατρών και των ακτινολόγων, και προτείνεται η χρήση κατηγοριών που περιλαμβάνουν την πιθανότητα ένας ασθενής να πάσχει από κλινικά σημαντικό καρκίνο του προστάτη αδένα, που μπορεί να χρησιμοποιηθεί για τον περαιτέρω χειρισμό των ασθενών. Δεν χρειάζεται ιδιαίτερη προετοιμασία έως καθόλου. Αυτό που θα θέλαμε είναι να αδειάσει το ορθό του ασθενής πριν την εξέταση, έτσι ώστε να μειωθεί η ποσότητα κοπράνων και αέρα στο ορθό, για να έχουμε όσο το δυνατό λιγότερα artifact. Επίσης, η χρήση σπασμολυτικών δεν θεωρείται απαραίτητα, αλλά μπορεί να βοηθήσει, γιατί μειώνει τον περισταλτισμό του ορθού. Εμείς στο τμήμα μας χορηγούμε σπασμολυτικό. Και γενικότερα προτείνουμε αναμονή τουλάχιστον 6 εβδομάδες μετά τη διενέργεια βιοψίας για να προχωρήσουμε σε πολυπαραμετρική. Προτιμούμε, αν υπάρχει 3 Τέσλα στο τμήμα, εμείς προτιμούμε το 3 Τέσλα γιατί θεωρείται ανώτερος του 1,5, αν και οι δύο αυτοί τομογράφοι θεωρούνται επαρκείς και με την έννοια ότι μπορούν να διενεργήσουν αξιόπιστες εξετάσεις. Τον 1,5 Τέσλα τον προτιμάμε σε ασθενείς που έχουν στο σώμα τους κάποια υλικά που δεν θεωρούνται συμβατά με το 3 Τέσλα. Η ανατομική ξεκινάει το πρωτόκολλο της εξέτασης με την ανατομική απεικόνηση, με υψηλής ευκρίνειας τομές TAF2 προσανατολισμού, και θέλουμε σε τουλάχιστον 2 επίπεδα. Απαραίτητο είναι το εγκάρσιο και θέλουμε τουλάχιστον ή ομπελιαίο ή στεφαναίο.
Επίσης, συνεχίζουμε με το MES στα φένα και τα 2 με μεγάλο field of view για την τοπική σταδιοποίηση του καρκίνου, που μας δίνουν τη δυνατότητα να απεικονίσουμε μεταστατικούς λεμφαδένες, εξωπροστατική επέκταση ή και οστικές εντοπίσεις. Οι λειτουργικές ακολουθίες που αποτελούν και το σημαντικότερο κομμάτι της εξέτασης και ουσιαστικά η ακολουθία μοριακής διαχύσεως απεικονίζει την κίνηση των μορίων του νερού στους ιστούς και έτσι οι καρκίνοι, δηλαδή οι νεοπλασματικοί ιστοί που έχουν αυξημένη κύτταρο-βρύθια, παρουσιάζουν περιορισμό της διαχύσεως, δηλαδή περιορισμό της κίνησης των μορίων του νερού στους ιστούς. Και έτσι στις ακολουθίες διάχυσης απεικονίζονται με υψηλό σήμα, ενώ στους αντίστοιχους χάρτες ANDC με χαμηλής εντάσεως σήμα. Η ακολουθία διαχύσεως αφορά την κυρίαρχη ακολουθία στην οποία αξιολογούμε τις αλλοιώσεις στην περιφερική ζώνη του προστάτη αδένα. Οι δυναμικές λήψεις μετά την ενδοφλέβεια χορήγηση παραμαγνητικής ουσίας αφορούν ένα δευτερεύον εργαλείο στην διερεύνηση αλλοιώσεων στην περιφερική ζώνη του αδένα. Θα αναφερθώ αργότερα. Οι κατηγορίες PIRATS αφορούν PIRATS 1 έως PIRATS 5, με το PIRATS 1 να αφορά την κατηγορία με πολύ χαμηλή πιθανότητα για την ύπαρξη κλινικά σημαντικού καρκίνου, ενώ PIRATS 5 πρόκειται για αλλοιώσεις με πολύ υψηλή πιθανότητα για την ύπαρξη κλινικά σημαντικού καρκίνου. Τι εννοούμε όταν λέμε κλινικά σημαντικό καρκίνο? Εννοούμε καρκίνο που ιστολογικά κατηγοριοποιείται ως Gleason score πάνω από 7, αν ο όγκος του είναι τουλάχιστον μισό κυβικό εκατοστό ή αν υπάρχει εξωπροστατική επέκταση. Υπάρχει ένας αλγόριθμος που χρησιμοποιούμε εμείς οι ακτινολόγοι για να κατηγοριοποιήσουμε τις αλλοιώσεις. Στην περιφερική ζώνη χρησιμοποιούμε κυρίως την διάχυση για να πούμε αν μια αλλοίωση έχει υψηλή πιθανότητα για κλινικά σημαντική νεοπλασία. Δευτεροβόντως, χρησιμοποιούμε και τις δυναμικές λήψεις μετά το σκιαγραφικό για να πούμε αν μια αλλοίωση που αρχικά με βάση τη διάχυση κατηγοριοποιείται ως PIRATS 3, αν αυτή όμως ενισχύεται πρώιμα και έντονα στις δυναμικές λήψεις, τότε γίνεται PIRATS 4. Στις αλλοιώσεις που βρίσκονται στην μεταβατική ζώνη του αδένα, η κυριαρχή ακολουθία που χρησιμοποιείται για να τις αξιολογήσουμε είναι η TAV2 ακολουθία. Έχει να κάνει με την μορφολογία τους, αν αυτή έχει ασαφή όρια, έχει ομοιογενώς χαμηλό σήμα, τότε θεωρείται ύποπτη και κατηγοριοποιείται ως PIRATS 4. Δευτερεύουσα ακολουθία σε αυτές τις αλλοιώσεις είναι η ακολουθία διάχυσης, που και πάλι μπορεί να μας βοηθήσει να πούμε αν μια αλλοίωση που αρχικά θεωρείται PIRATS 3, αν περιορίζει τη διάχυση, τότε αυξάνεται και πάει PIRATS 4. Να σας δείξω μερικές εικόνες που είναι και ευχάριστες. Εδώ στο δεξιό πλάγιο τμήμα της περιφερικής ζώνης του αδένα φαίνεται μια αλλοίωση με περιορισμό διάχυσης, δηλαδή υψηλό σήμα. Και εδώ στις αντίστοιχους χάρτες ADC έχει χαμηλή εντάσεως σήμα. Αυτή κατηγοριοποιείται ως PIRATS 4, είναι πολύ ύποπτη για να υπάρχει κλινικά σημαντικός καρκίνος. Δεν είναι 5 λόγω της διαμέτρου. Από 1,5 εκατοστά και πάνε κατηγοριοποιείται ως PIRATS 5. Η ίδια αλλοίωση φαίνεται εδώ στον χάρτη μετά την ενδοφλέβεια χορήγηση παραμαγνητικής ουσίας. Προσλαμβάνει έντονα και πρώιμα το σκιαγραφικό. Έχει καμπύλη τύπου 3, δηλαδή έντονη πρώιμη ενίσχυση και wash out στις καθυστερημένες λήψεις. Στις ακολουθίες τα 2 η ίδια αλλοίωση έχει χαμηλής εντάσεως σήμα στην περιφερική ζώνη του αδένα, η οποία έχει σε υποφυσιολογικές συνθήκες υψηλό σήμα. Είναι άσπρη δηλαδή, ενώ ο καρκίνος απεικονίζεται μαύρος. Αυτή εδώ η αστεία που βλέπετε στο δεξιό τμήμα της ζώνης. Μια άλλη περίπτωση
εκτεταμένου μεγαλύτερου καρκίνου. Βλέπετε αφορά το οπίσταιο και το αριστερό οπιστοπλάγιο τμήμα της περιφερικής ζώνης. Είναι στο ύψος της κορυφής του αδένα, πολύ υψηλής εντάσεως σήμα στη διάχυση, έντονος περιορισμός της διαχύσεως, μαύρος αντίστοιχο χάρτη ANTC. Και σε αυτόν τον ασθενή υπάρχει και μια δεύτερη αιστεία στο πρόσθετο τμήμα του αδένα, στο ίδιο ύψος που περιορίζει τη διάχυση. Είναι κάτω από 1,5 εκατοστό και κατηγοριοποιείται ως Pyratz 4. Αυτή βέβαια η αλλίωση είναι Pyratz 5 με εξωπροστατική επέκταση, γιατί βλέπετε έχει διηθήσει την κάψα, έχει επεκταθεί στο περιπροστατικό λίπος. Βλέπετε εδώ σε αντίστοιχες τομές TAV2. Και τέλος, στον ίδιο ασθενή, σε τομές που πιο πάνω στην πύελο, βλέπετε και μεταστατικούς διογκωμένους λεμφαδένες. Μαζί με το πόρισμα, οι ακτινολόγοι πάντα δίνουμε και ένα σχήμα, στο οποίο σχηματίζουμε, δηλαδή καταγράφουμε την ακριβή θέση των αλλοιώσεων και στα 3 επίπεδα, για να μπορέσουμε να βοηθήσουμε τον γιατρό που σε δεύτερο χρόνο θα προχωρήσει σε βιοψία της αλλίωσης. Και τέλος θέλω να κλείσω με τις ενδείξεις. Η πολυπαραμετρική προτείνεται σε ασθενείς με κλινική υποψία καρκίνου του προστάτη ως εξέταση διαλογής πριν τη διενέργεια βιοψίας. Βιβλιογραφικά δεδομένα υποδεικνύουν ότι η διενέργεια της πολυπαραμετρικής τομογραφίας πριν τη βιοψία βοηθάει στη διάγνωση κλινικά σημαντικής νόσου, ενώ μπορεί και να βοηθήσει μάλλον στην αποφυγή μη αναγκαίων βιοψιών. Επίσης, σε ασθενείς στους οποίους έχει προηγηθεί αρνητική διορθική βιοψία, αλλά παραμένει κλινική υποψία καρκίνου του προστάτη, μπορεί να μας βοηθήσει. Σε ορισμένα μάλιστα κέντρα στο εξωτερικό προτείνεται η χρήση της πολυπαραμετρικής σε όλους τους άντρες πριν την προγραμματισμένη βιοψία για την καθοδήγηση της διορθικής βιοψίας με υπερήχους, γιατί έχει καταγραφεί ότι έτσι αυξάνονται τα ποσοστά διάγνωσης καρκίνου με τη βιοψία, ειδικά όγκους που εντοπίζονται στην πρόσθετη μοίρα του αδένα. Και τέλος, σε ασθενείς με γνωστό καρκίνο του προστάτη, στους οποίους έχει επιλεχθεί ενεργός παρακολούθηση. Σας ευχαριστώ πολύ για την προσοχή. Ευχαριστούμε πολύ, κυρία Σαββίδου. Δέσποινα, ευχαριστούμε πολύ. Ήταν υπερπλήρης παρουσίαση. Πάντα προχωρημένη σε περιβάλλον advanced imaging. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστώ. Εγώ ευχαριστώ πολύ. Θα συνεχίσουμε με τον ρόλο της αξονικής τομογραφίας θωρακός χαμηλής δόσης στην προληπτική ιατρική. Και δεν βρίσκω πιο κατάλληλο από αυτό, από τον πνευμονολόγο, τον κύριο Βασίλειο Βλαχάκο, ο οποίος είναι επιστημονικός συνεργάτης στην Βιοκλινική Αθηνών. Έχετε το λόγο, κύριε Βλαχάκο. Γεια σας και από μένα. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την τιμητική πρόσκληση και συγχαρητήρια για την πολύ ωραία πρωτοβουλία. Εγώ θα σας μιλήσω για το ρόλο της αξονικής τομογραφίας θώρακα χαμηλής δόσης στην προληπτική ιατρική. Και αρχίζουμε με κάποιες βασικές έννοιες. Η πρωτογενής πρόληψη αφορά την παρέμβαση πριν την εκδήλωση ενός γεγονότος. Την ειδικότητά μας της πνευμονολογίας, ένα παράδειγμα πρωτογενούς πρόληψης είναι η διακοπή καπνίσματος, η ανοσοποίηση, οι εμβολιασμοί. Η δευτερογενής πρόληψη, με την οποία θα ασχοληθούμε κυρίως εκτενώς σε αυτήν την ομιλία, είναι η πρώιμη ανίχνευση μιας ήδη αναπτυσσόμενης αλλά όχι κλινικά ορατής νόσου. Και η τριτογενής πρόληψη αφορά την υποτροπή μιας ασθένειας ή τον περιορισμό των επιπτώσεων. Τώρα, η αξονική τομογραφία θώρακος χαμηλής δόσης, από εδώ και πέρα θα τη λέμε low dose CT, δίνεται να απεικονίσει ανατομικές δομές του θώρακα, εκθέτοντας όμως τον εξεταζόμενο στο 25% της ακτινοβολίας μιας συμβατικής αξονικής τομογραφίας θώρακος. Δεν χρειάζεται ενδοφλέβιο σκιαγραφικό, δεν χρειάζεται προετοιμασία και η κύρια ένδειξη για τη διενέργεια low dose CT είναι η πρόληψη του καρκίνου του πνεύμονα. Γιατί μας ενδιαφέρει τόσο πολύ η πρόληψη του καρκίνου του πνεύμονα? Διότι ο καρκίνος του πνεύμονα αποτελεί την κύρια αιτία θανάτου από καρκίνο παγκοσμίως, τόσο στους άντρες όσο και στις γυναίκες. Αν και δεν είναι ο συχνότερος καρκίνος στους άντρες και στις γυναίκες. Γνωρίζουμε ότι το κάπνισμα σχετίζεται με τον καρκίνο του πνεύμονα, αλλά το 90% των καρκίνων του πνεύμονα σχετίζεται με το κάπνισμα. Στην Ελλάδα έχουμε τον καρκίνο του πνεύμονα που προκαλεί περισσότερους θανάτους από τον καρκίνο του μαστού, του παχαίου και του προστάτη μαζί, όπως έχουμε από πρόσφατα στοιχεία του ΟΣΑ. Τώρα,
Σε αυτό το γράφημα βλέπουμε την συσχέτιση της ηλικίας διακοπής καπνίσματος σε σχέση με το σωρευτικό κίνδυνο για θάνατο από καρκίνο του πνεύμονα. Βλέπουμε ότι κάποιος ο οποίος συνεχίζει να καπνίζει στα 75 του χρόνια έχει περίπου 15 φορές μεγαλύτερο ρίσκο από έναν ποτέ καπνιστή, αλλά βλέπουμε ότι αυξάνεται εκθετικά και η πιθανότητα για καρκίνο του πνεύμονα και σε καπνιστές που έχουν διακόψει σε ηλικία 30 ετών και 50 ετών. Αυτό σημαίνει ότι η διακοπή καπνίσματος δεν σημαίνει ότι επανέρχεται κάποιος στις πιθανότητες για καρκίνο του πνεύμονα κάποιου που δεν έχει καπνίσει ποτέ. Η πρωτοδιάγνωση του καρκίνου του πνεύμονα τώρα συνήθως γίνεται σε προχωρημένο στάδιο. Όπως φαίνεται σε αυτόν τον πίνακα, στο 47% των πρωτοδιαγνώσεων καρκίνου πνεύμονα, ο ασθενής έχει ήδη μεταστάσεις. Πώς μεταφράζεται αυτό στην πενταετή επιβίωση? Αυτοί οι ασθενείς έχουν δυστυχώς 6% πενταετή επιβίωση, γιατί ο καρκίνος σε αυτό το στάδιο είναι λίγο έως καθόλου αντιμετωπίσιμος. Όμως βλέπουμε ότι εάν προληφθεί σωστά και λειτουργήσει η δευτερογενής πρόληψη και βρεθεί ο ασθενής με καρκίνο σε αρχικό στάδιο, όταν ακόμα είναι εντοπισμένος και μπορεί να χειρουργηθεί, για παράδειγμα, η πενταετής επιβίωση ανεβαίνει στο 59%. Άρα είναι σημαντικό η διάγνωση να γίνεται πρώιμα, όσο ο καρκίνος του πνεύμονα είναι ακόμα αντιμετωπίσιμος. Αυτή είναι μια ακτινογραφία που συναισθήθη από έναν γιατρό για τον ασθενή του στα πλαίσια τακτικού ελέγχου. Δεν φαίνεται κάποιο παθολογικό έβριμα στην φάση τουλάχιστον ακτινογραφία θώρακος που έκανε ο ασθενής, όμως στην αντίστοιχη αξονική βλέπουμε μια οζόδια αλλίωση στο δεξιό κάτω λοβό. Και γιατί μας ξέφυγε από την ακτινογραφία? Γιατί βλάβες κάτω από 1 εκατοστό δεν είναι ευκρινείς στην ακτινογραφία θώρακος και δεν είναι ευκρινείς ακόμα και μεγαλύτερες βλάβες όπως 2-2,5 εκατοστών. Ο ετήσιος προληπτικός έλεγχος με απλή ακτινογραφία θώρακος, που είναι μια διαγνωστική εξέταση που είναι ευρέως διαθέσιμη, φτηνή και γρήγορη, δεν μειώνει τη θνησιμότητα από καρκίνο του πνεύμονα και αυτό έχει δημοσιευθεί. Έγινε μια τυχεοποιημένη μελέτη με πάνω από 50.000 άτομα από το 2002 μέχρι το 2004 στην Αμερική, η NLST, στην οποία συμμετείχαν ασθενείς υψηλού, μάλλον όχι ασθενείς ακόμα, άτομα υψηλού ρίσκου για καρκίνο του πνεύμονα, που ήταν 55 με 75 χρονών τη στιγμή της τυχεοποίησης και είχαν υπάρξει καπνιστές τσιγάρου τα τελευταία 15 έτη με έκθεση πάνω από 30 πακγιέρες, δηλαδή αρκετά μεγάλη έκθεση. Οι συμμετέχοντες λοιπόν τυχεοποιήθηκαν σε δύο ομάδες. Στη μία ομάδα έκαναν ετήσια low dose CT και στην άλλη ομάδα έκαναν ετήσια οπισθοπρόσθετη ακτινογραφία θώρακος για 3 συναπτά έτη. Εδώ βλέπουμε σε αυτά τα γραφήματα, στο πάνω γράφημα, ότι η διάγνωση του καρκίνου του πνεύμονα είχε μεγαλύτερη επίπτωση στην ομάδα της αξονικής. Αυτό το περιμέναμε, γιατί η αξονική έχει μεγαλύτερη ευαισθησία από την ακτινογραφία, όπως είδαμε και πριν. Στο δεύτερο γράφημα βλέπουμε, όσον αφορά στους θανάτους από καρκίνο του πνεύμονα, ότι οι θάνατοι ήταν πολύ περισσότεροι στην ομάδα της ακτινογραφίας σε σχέση με την ομάδα της low dose CT. Και γιατί συνέβη αυτό? Διότι αυτοί που έκαναν low dose CT βρήκαν καρκίνους σε στάδιο που ήταν αντιμετωπίσιμο. Και φτάνει αυτή η μελέτη στο να καταλήξει ότι βλέπουν 20% μείωση της θνησιμότητας στην ομάδα της αξονικής αν συγκριθεί με την ομάδα της ακτινογραφίας. Και καταλήγει το paper ότι ο έλεγχος, ο τακτικός, στα πλαίσια δευτερογενούς πρόληψης με την low dose CT μειώνει την θνησιμότητα από καρκίνο του πνεύμονα. Ταυτόχρονα έγιναν και άλλες τυχεοποιημένες μελέτες σε άλλα μέρη του κόσμου, με δεύτερη μεγαλύτερη μετά από αυτή που σας έδειξα μόλις, την NLST, την Nelson στο Βέλγιο και την Ολλανδία. Και σε όλες αυτές τις μελέτες, τις 4, σημειώθηκε μείωση στους θανάτους από καρκίνο πνεύμονα στην ομάδα που παρακολουθήθηκε με low dose CT. Και η ανασκόπηση της βιβλιογραφίας έρχεται να επιβεβαιώσει αυτό που βλέπαμε, ότι σε πληθυσμούς με μεγάλη έκθεση στον καπνό του τσιγάρου, ο έλεγχος με low dose CT μειώνει την πιθανότητα θανάτου από καρκίνο του πνεύμονα και συγκεκριμένα θα προληφθεί ένας θάνατος από καρκίνο του πνεύμονα για κάθε 323 low dose CT. Τώρα, ποια άτομα αφορά ο έλεγχος με low dose CT? Έχουμε καταλήξει ότι είναι άτομα 50 με 80 ετών και με έκθεση στο κάπνισμα τουλάχιστον 20 pack years και έκθεση στο κάπνισμα τα τελευταία 15 χρόνια. Τι σημαίνει pack years? Για να υπολογίσουμε την έκθεση στο κάπνισμα χρησιμοποιούμε αυτή τη μονάδα μέτρησης, που είναι ο αριθμός ετών έκθεσης στο κάπνισμα επί τον αριθμό πακέτων την ημέρα. Κάποιος δηλαδή που καπνίζει 20 χρόνια 2 πακέτα την ημέρα έχει 40 pack years.
Ο έλεγχος τώρα αφορά ασυμπτωματικούς ασθενείς. Τι σημαίνει αυτό? Ότι κάποιος που έχει συμπτώματα που μας εγείρουν υποψία για καρκίνο του πνεύμονα θα κάνει αξονική με σκιαγραφικό, PET-CT και θα γίνουν βιοψίες κτλ. Δεν θα κάνει προσυμπτωματικό έλεγχο, δεν θα κάνει low dose CT για έλεγχο ετήσιο. Πότε διακόπτουμε την παρακολούθηση με low dose CT? Όταν ο ασθενής μας γίνει πάνω από 80 ετών, όταν έχει να καπνίσει για τουλάχιστον 15 έτη και άτομα που δεν δύνανται να ανταπεξέλθουν σε πιθανές θεραπευτικές παρεμβάσεις. Όπως λένε και οι Αμερικάνοι, intention to test, intention to treat. Αν δεν έχουμε σκοπό να θεραπεύσουμε, δεν έχουμε και λόγο να συνεχίσουμε την παρακολούθηση με low dose CT. Ποιοι είναι οι κίνδυνοι τώρα του προληπτικού ελέγχου με low dose CT? Είναι ψευδώς θετικά αποτελέσματα και υπερδιάγνωση. Προφανώς όλες οι οζώδες βλάβες δεν είναι καρκίνοι και δεν αυξάνεται η επιβίωση κάποιου ασθενούς που υποβάλλεται σε εκτομή ενός οζυδίου. Κόστος της αξονικής ή και επιπλέον διαγνωστικών εξετάσεων και θεραπευτικών χειρισμών, εφόσον η low dose CT βγει θετική, και τρίτον, η έκθεση σε ακτινοβολία. Και συγκεκριμένα για την έκθεση σε ακτινοβολία, που είναι και ο μεγαλύτερος παράγοντας προβληματισμού, κυρίως από τους ασθενείς, αλλά και από τους γιατρούς τους, αρκεί να σας δείξω αυτόν τον πίνακα και να σας εξηγήσω ότι η μονάδα μέτρησης της έκθεσης σε ακτινοβολία θα είναι το millisieverts. Ο μέσος Αμερικάνος εκτίθεται σε περίπου 3 millisieverts ακτινοβολίας από φυσικές πηγές μέσα σε ένα έτος, όπως είναι η ραδιενέργεια, η κοσμική ακτινοβολία κτλ. Αλλά η μία απλή ακτινογραφία θώρακος θα μας εκθέσει σε 0,1 millisieverts, η low dose CT σε 1,5 millisieverts, η αξονική τομογραφία θώρακος η συμβατική σε 6 με 8 και εάν κάποιος παρακολουθείται με low dose CT για 25 χρόνια, θα λάβει ακτινοβολία λιγότερη από μία PET-CT που είναι στο περίπου 23 millisieverts. Τώρα, πώς αξιολογούμε τα αποτελέσματα? Έχει προταθεί η ταξινόμηση Lang-Radz για τα ευρήματα σε προληπτικό έλεγχο για καρκίνο του πνεύμονα με low dose CT. Αναλόγως των ευρημάτων, χαρακτηρίζονται τα ευρήματα ύποπτα για κακοήθεια ή όχι. Βλέπουμε ότι δίδεται μία πιθανότητα κακοήθειας για τα ευρήματα και για πιθανότητα κακοήθειας κάτω από 1% συνεχίζεται μετά ο ετήσιος έλεγχος. Αν η πιθανότητα κακοήθειας αυξηθεί σε 1 με 2%, ο έλεγχος γίνεται ανά εξάμηνο. Αν κάτι είναι ύποπτο για κακοήθεια, κάποιο έβριμα, δεν είναι ανάγκη να είναι οζώδης βλάβη, μπορεί να είναι κάποιο άλλο έβριμα στην αξονική, ο έλεγχος γίνεται ανά τρίμηνο, αλλά αν είναι πολύ ύποπτα για κακοήθεια, θα κάνει CT με σκιαγραφικό, PET-CT, βιοψία και άλλες εξετάσεις. Τώρα, είπαμε ότι ο καρκίνος του πνεύμονα είναι ο πιο θανατηφόρος καρκίνος παγκοσμίως. Δεν είναι όμως στις 3 πρώτες αιτίες θανάτων παγκοσμίως. Η αξονική τομογραφία χαμηλής δόσης μπορεί να αποκαλύψει κάποιες βλάβες από τον έλεγχο του θώρακα που να ευαισθητοποιήσει τον γιατρό και να αντιμετωπίσει και άλλες πιθανά πιο θανατηφόρες καταστάσεις, όπως είναι η ισκαιμική καρδιακή νόσος σε έναν ασθενή που έχει ασβεστώσει των στεφανιών αγκίων ή ευρήματα πνευμονικής υπέρτασης ή σε έναν καπνιστή ευρήματα χρόνης αποφρακτικής πνευμονοπάθειας και να είναι το έναυσμα για περαιτέρω έλεγχο. Τελειώνοντας λοιπόν, η low dose CT στα συμπεράσματά μας είναι το βασικότερο όπλο δευτερογενούς πρόληψης έναντι του καρκίνου του πνεύμονα που διαθέτουμε. Μπορεί να ανιχνεύσει, και είναι πολύ σημαντικό αυτό, καρκίνο του πνεύμονα όταν ακόμα είναι αντιμετωπίσιμος σε αρχικό στάδιο. Η έκθεση είναι σημαντικά μικρότερη σε σχέση με τη συμβατική αξονική τομογραφία θώρακος, αλλά υπάρχει μια έκθεση προφανώς γιατί είναι αξονική. Και το πιο βασικό, ότι ο προληπτικός έλεγχος με low dose CT δεν αντικαθιστά τη διακοπή καπνίσματος. Και για να το δούμε και με μορφή εικόνας, βλέπουμε τη δευτερογενή πρόληψη για τον καρκίνο του πνεύμονα, αλλά δεν πρέπει να ξεχνάμε την πρωτογενή πρόληψη που είναι το πακέτο τσιγάρων στην τσέπη του ασθενούς μας που κάνει αξονική. Αυτά είχα να σας πω και ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας. Ευχαριστούμε πολύ κύριε Βλαχάκο και θα το λάβω και προσωπικά υπόψη. Ήταν πραγματικά πολύ ενδιαφέροντα. Οι οδηγίες ήταν πολύ σαφείς. Δεν σας ακούω. Τώρα με ακούτε? Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε. Ευχαριστώ. Να είστε καλά. Θα προχωρήσουμε με τον επόμενο ομιλητή, η οποία είναι η κυρία Σκούρα. Η Ευαγγελία Σκούρα είναι πυρηνική γιατρός και είναι υπεύθυνη του PET-CT στον όμιλο της βιοιατρικής για να μας μιλήσει με θέμα PET-CT, χρησιμότητα και ενδείξεις. Κυρία Σκούρα. Καλησπέρα. Ονομάζομαι Ευαγγελία Σκούρα.
Είμαι πυρηνικός γιατρός και στα επόμενα λεπτά θα μιλήσω για την εξέταση PET-CT, τη χρησιμότητα και τις ενδείξεις αυτής της εξέτασης. Ας ξεκινήσουμε με το τι είναι PET. PET είναι τα αρχικά από το Positron Emission Tomography, τομογραφία εκπομπής ποζιτρονίων. Είναι μία μέθοδος της πυρηνικής ιατρικής, στην οποία χορηγούμε στους ασθενείς μικρές δόσεις ραδιοφαρμάκων με ισότοπα που εκπέμπουν ποζιτρόνια. Οι ανιχνευτές στη συνέχεια που βρίσκονται στο δακτύλιο του μηχανήματος που περιβάλλει τον ασθενή όταν ξαπλώσει για την εξέταση, επιτρέπουν γρήγορα, με αρκετά μεγάλη ακρίβεια, τον προσδιορισμό της θέσης όπου έχει συγκεντρωθεί το ραδιοισότοπο. Η PET δίνει μεταβολικές πληροφορίες που εξαρτώνται από το χρησιμοποιούμενο κάθε φορά ραδιοφάρμακο και μπορεί να είναι ο μεταβολισμός της γλυκόζης, η έκφραση μεταφορέων αμινοξέων, ο ρυθμός πολλαπλασιασμού και άλλα. Εδώ βλέπετε αρκετά ραδιοφάρμακα τα οποία υπάρχουν αυτή τη στιγμή και χρησιμοποιούνται. Το 90% όμως και περισσότερο των εξετάσεων που γίνονται παγκοσμίως, αλλά και στην Ελλάδα, γίνονται με αυτό το φάρμακο, με το FTG. Είναι ανάλογο γλυκόζης και ουσιαστικά βλέπει το μεταβολισμό της γλυκόζης στα κύτταρα. Το 2001 εισήχθη στην κλινική πράξη το PET-CT. Είναι το μηχάνημα, αυτή η εξέταση, που πραγματοποιεί 2 μελέτες ταυτόχρονα, με αποτέλεσμα να έχουμε ταυτόχρονα ανατομικές και μεταβολικές πληροφορίες. Ας δούμε λίγο πράγματα για το πρωτόκολλο της απεικόνησης, της εξέτασης. Πριν γίνει χορήγηση του ραδιοφαρμάκου, απαιτείται νηστεία 4 με 6 ωρών. Προτείνεται καλή ενυδάτωση από τους ασθενείς. Το ζάχαρο αίματος δεν πρέπει να είναι υψηλό. Το τελευταίο 4ωρο ο ασθενής δεν θέλουμε να έχει κάνει ενέσεις ινσουλίνης. Χορηγείται στη συνέχεια ενδοφλεβίως στο ραδιοφάρμακο και μετά από 50 με 60 λεπτά ξαπλώνει στο κρεβάτι του μηχανήματος και παίρνουμε απεικόνηση διάρκειας περίπου 10 λεπτών από το κεφάλι μέχρι τα γόνατα. Τα 10 λεπτά ισχύουν, εφαρμόζονται όσον αφορά το δικό μας μηχάνημα, το Discovery IQ PET-CT 5 δακτυλίων. Το 2011 και 2012 βγήκε μία λίστα εξετάσεων, ενδείξεων, που καλύπτονται από τον ΕΟΠΗ και αφορούν την PET-CT, και αυτές οι ενδείξεις κράτησαν για μια δεκαετία. Και επιτέλους, το τελευταίο τρίμηνο του 2022, μετά από πολλές προσπάθειες, έχουμε πλέον τις νέες τροποποιημένες ενδείξεις της PET-CT, για τις οποίες καλύπτονται από τον ΕΟΠΗ, χωρίς να χρειάζονται έγκριση από το Ανώτατο Υγειονομικό Συμβούλιο. Και ας τα δούμε λίγο γρήγορα, περιληπτικά. Νεοπλάσματα θώρακα. Μονήρης όζος πνεύμονα, μία από τις πιο παλιές και βασικές ενδείξεις της PET. Όζος ουσιαστικά στο πνεύμονα, διαμέτρου μεγαλύτερο ίσο των 8 χιλιοστών, όπου ανάλογα με το αν προσλαμβάνει ή όχι το ραδιοφάρμακο FTG, μας δίνει πληροφορίες για το αν υπάρχει πιθανότητα μεγαλύτερη να είναι κάτι κακόηθες ή όχι. Όπως εδώ, βλέπουμε ένα αδενοκαρκίνωμα που έχει εμφανιστεί με αυτή τη χαρακτηριστική μορφή του όζου και έντονη πρόσληψη FTG. Μη μικροκυταρικός καρκίνος πνεύμονα. Χρησιμοποιείται τόσο για πριν από τη θεραπεία, όσο και για να αξιολογηθεί η ανταπόκριση στη θεραπεία, κυρίως γιατί συμβάλλει στην ανίχνευση απομακρυσμένων μεταστάσεων. Επειδή βλέπει όλο το σώμα, επομένως μπορούμε να δούμε μεταστάσεις που δεν είχαν φανεί με άλλες εξετάσεις. Φυσικά αυτό δεν ισχύει για τις εγκεφαλικές μεταστάσεις, όπου πλεονεκτεί η μαγνητική τομογραφία. Ένα άλλο πλεονέκτημα της PET, εκτός από το ότι βλέπει όλο το σώμα, είναι ότι οι μεταβολικές πληροφορίες που μας δίνει προηγούνται πολλές φορές των ανατομικών πληροφοριών. Όπως εδώ βλέπετε οστικές μεταστάσεις, πριν ακόμα φανούν στις αντίστοιχες τομές της αξονικής τομογραφίας. Μικροκυταρικός καρκίνος πνεύμονα, και εδώ νέα ένδειξη για σταδιοποίηση ασθενών με περιορισμένη νόσο. Μεσοθυλίωμα. Ουσιαστικά είναι ο καρκίνος του υπεζοκότα που περιβάλλει τους πνεύμονες. Ογκυθύμο αδένα για αρχική σταδιοποίηση. Και λεμφώματα. Λεμφώματα Hodgkin και non-Hodgkin, μια από τις πρώτες και βασικές ενδείξεις της PET-CT. Ένα μεγάλο ποσοστό ασθενών που κάνουμε σε τμήματα είναι ασθενείς με λεμφώματα. Κοιτάξτε χαρακτηριστική εικόνα ασθενούς με λέμφωμα, όλα αυτά που μαυρίζουν και όλα αυτά που είναι πορτοκαλί-κόκκινα είναι λεμφαδένες που σχετίζονται με το λέμφωμα. Ο ασθενής στη συνέχεια έλαβε 2 κύκλους χημειοθεραπείας. Κοιτάξτε πόσο θεαματική αλλαγή έχουν υποχωρήσει όλες αυτές οι προσλήψεις στους παθολογικούς λυμφαδένες. Μελάνωμα. Κακοήθεια στο δέρμα των ασθενών. Η PET πλεονεκτεί γιατί μπορεί να δει απομακρυσμένες μεταστάσεις σε όλο το σώμα. Και όταν έχουμε μελάνωμα, παίρνουμε πάντα εικόνα από το κεφάλι μέχρι κάτω τα δάχτυλα των ποδιών. Καρκίνος θηροειδούς. Ένδειξη τόσο για το διαφοροποιημένο καρκίνο, όταν υπάρχει υποψία υποτροπής με αρνητικό σπινθυρογράφημα ιωδίου 131
και θηρεοσφαιρίνη αυξημένη, όσο πλέον και με πιο επιθετικές μορφές καρκίνου θηροειδούς, με χαρακτηριστικό παράδειγμα το αναπλαστικό καρκίνωμα, μια πολύ επιθετική μορφή καρκίνου, που πολλές φορές δυστυχώς όταν έχουμε αναπλαστικό καρκίνωμα βλέπουμε αυτές τις πολλαπλές μεταστάσεις στο σώμα των ασθενών. Καρκίνος κεφαλής τραχύλου. Ένδειξη, η αναζήτηση πρωτοπαθούς εστία όταν υπάρχει μετάσταση σε λεμφαδένες, αρχική σταδιοποίηση, έλεγχο ανταπόκρισης και υποψία υποτροπής. Όπως εδώ βλέπετε υποτροπή καρκίνου γλώσσας και ταυτόχρονα μεταστάσεις στους πνεύμονες. Καρκίνος χεσεντερικού συστήματος. Καρκίνος στομάχου και ισοφάγου. Βλέπετε εδώ πως φαίνεται ο καρκίνος του ισοφάγου και ταυτόχρονα υπήρχαν μεταστάσεις στο ύπαρ και σε λεμφαδένες. Καρκίνος παχαίου εντέρου και ορθού. Τόσο για ανίχνευση υποτροπής και έλεγχο ανταπόκριση στη θεραπεία, όσο και για σταδιοποίηση πριν κάνει κάποιος μεταστασεκτομή. Βλέπετε εδώ ασθενή που έχει κάνει χειρουργείο πριν από 1,5 χρόνο, έχει λάβει θεραπεία. Η ΠΕΤ βλέπετε δείχνει μεταστάσεις στο ύπαρ, λεμφαδένες σε περιοχές που δεν είχαν φανεί με άλλες εξετάσεις και περιτοναϊκές εμφυτεύσεις στην κοιλιά. Καρκίνος προκτού, σπάνιο όγκη τσίστ, που είναι η στρωματική όγκη κασεντερικού, καρκίνος παγκρέατος. Και εδώ νέα ένδειξη, αρχικά και πριν λάβει θεραπεία, αλλά και για να αξιολογηθεί η ανταπόκριση στη θεραπεία και για υποτροπή. Βλέπετε εδώ πως φαίνεται ο καρκίνος του παγκρέατος και οι μεταστάσεις στο ύπαρ. Ένδειξη υποτροπής κάποιες φορές είναι η αύξηση του δείκτη ΣΕΑ 19,9, όπως αυτή την περίπτωση του ασθενούς που βλέπετε εδώ, όλα αυτά εδώ, είναι περιτοναϊκές εμφυτεύσεις, μεταστάσεις από τον καρκίνο του παγκρέατος. Καρκίνος ύπατος και χοληφόρων. Αφορά χολαγγιοκαρκίνωμα και υπατοκυταρικό καρκίνωμα που είναι όμως υψηλής κακοήθειας. Και όταν λέμε υψηλής κακοήθειας, βλέπετε εδώ, όταν είναι υψηλής κακοήθειας που προσλαμβάνει το φάρμακό μας, όταν όμως δεν είναι τόσο επιθετικό, μπορεί να μην προσλάβει το φάρμακο και να χαθεί. Νευροενδοκρινής όγκη, σπάνιοι όγκοι, καλώς διαφοροποιημένοι, χρησιμοποιούμε PET με άλλο φάρμακο εδώ, μεγάλο 68 τοταπεπτίδια, ενώ τα φτωχά διαφοροποιημένα το γνωστό μας FTG. Γυναικολογικός καρκίνος, καρκίνος εδίου, τραχύλου μήτρας και ενδομητρίου και για τον καρκίνο οθικών για ανίχνευση υποτροπής, κυρίως όταν έχουμε αυξημένα επίπεδα του δείκτη σε 125. Βλέπετε εδώ καρκίνο τραχύλου μήτρας, αρχική σταδιοποίηση, τον καρκίνο και πολλαπλούς λεμφαδένες, πώς φαίνονται. Καρκίνο οθικών. Συχνή ένδειξη να έχουν αύξηση του καρκινικού δείκτη σε 125 και ο υπόλοιπος έλεγχος να μην είναι σαφής ή να είναι αρνητικός. Βλέπουμε σε αυτές τις περιπτώσεις συχνά να υπάρχουν περιτοναϊκές εμφυτεύσεις. Αυτά εδώ που βλέπουμε χάνονται πολλές φορές με τις υπόλοιπες εξετάσεις. Καρκίνος μαστού. Αρχική σταδιοποίηση σε τοπικά προχωρημένο καρκίνο μαστού και όχι σε αρχικά στάδια, να το θυμόμαστε αυτό, σε τοπικά προχωρημένο καρκίνο και για ανίχνευση υποτροπής. Ουρολογικός καρκίνος, καρκίνος πέους, καρκίνος ουροδόχου κίστεως, καρκίνος όρχεος. Όρχεος όταν αφορά σε μήνωμο. Πλέον έχει μπει σε ενδείξεις και ο καρκίνος του προστάτη αδένα. Τόσο για ανίχνευση υποτροπής όταν υπάρχει αύξηση του PSA, όσο για την προεχειρητική σταδιοποίηση ασθενών υψηλού κινδύνου. Βλέπετε εδώ εικόνα PSMA ενός ασθενούς, την πρωτοπαθή του βλάβη στον προστάτη, διήθηση αριστερής αιματοδόχου κίστεως και μεταστατικούς λεμφαδένες. Αν και οι λεμφαδένες φαίνονται πάρα πολύ καθαρά, θέλω να πω ότι το μέγεθός τους είναι μικρότερο από 1/100. Και αυτό για το PSMA προσλαμβάνεται πάρα πολύ έντονα και έχει πάρα πολύ καθαρές εικόνες και μπορεί να μας δώσει σαφώς τις μεταστάσεις. Μυοσκελετική όγκη. Σαρκώματα υψηλού βαθμού κακοήθειας, δυστυχώς σε παιδάκια πολλές φορές, όπως εδώ ένα σάρκωμα στην αριστερή κνήμη. Νεοπλασία γνώσου πρωτοπαθούς, για αναζήτηση πρωτοπαθούς όγκου, μεσοθωρακική λεμφαδενοπάθεια, γενικευμένη λεμφαδενική προσβολή, υποψία παρενοπλασματικού συνδρόμου. Και επειδή πολλαπλού μυέλωμα, μονήρες πλασματοκύττωμα, πολλαπλού μυέλωμα, αλλά υπάρχουν και άλλες ενδείξεις που δεν φορούν μόνο ογκολογία, όπως η διερεύνηση πυρετού αγνώστου αιτιολογίας. Αυτή η ασθενής είχε πυρετό που σχετιζόταν με αυτό που βλέπετε εδώ, που είναι αγκίτιδα, η συγκεκριμένη αγκίτιδα μεγάλων αγκίων, αγκίτιδα τα καγιάσου. Καρδιολογία, υποψία επιμόλυνσης αγκιακών μοσχευμάτων, καρδιακών βαλβίδων ή καρδιολογικών συσκευών, υποψία ενδοκαρδίτιδας, υποψία καρδιακή συμμετοχή στη σαρκοείδωση και τέλος την νευρολογία για ανάδειξη επιληπτογόνου εστίας και για διαφοροδιάγνωση μετωποκροταφικής άνοιας από άνοια τύπου Αλτσχάιμερ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την προσοχή σας.
Ευχαριστούμε πάρα πολύ την κυρία Σκούρα για τις πληροφορίες που μας έδωσε για το PET-CT, που είναι πάρα πολύ γνώστης της μεθόδου. Και παρακαλούσα την κυρία Ζαχαρία, ακτινοδιαγνώστρια και επιστημονικό συνεργάτη του ομίλου της Βιατρικής, να μας μιλήσει για τη μαγνητική μαστογραφία στην πρόληψη του καρκίνου του μαστού, αφού ο καρκίνος του μαστού είναι η πρώτη αιτία καρκίνου στις γυναίκες και έχει πολύ μεγάλη σημασία η πρόληψη. Κυρία Ζαχαρή. Ευχαριστώ και εγώ με τη σειρά μου τον κύριο Βλαχάκο για την τιμητική πρόσκληση. Θα σας μιλήσω για την προληπτική μαγνητική μαστογραφία και θα αναφερθώ στις νέες κατευθυντήριες οδηγίες για τον προσυμπτωματικό έλεγχο γυναικών με πυκνούς μαστούς από την Ευρωπαϊκή Εταιρεία Απεικόνησης του Μαστού, τη γνωστή EUSOBI. Οι καθιερωμένες οδηγίες για την προληπτική μαστογραφία αφορούν τις γυναίκες μέτρια και πολύ αυξημένου κινδύνου. Στις γυναίκες με μέτρια αυξημένο κίνδυνο νόσησης συγκαταλέγονται οι γυναίκες με διαβίου κίνδυνο 15 με 20% με βάση τα μοντέλα εκτίμησης κινδύνου που βασίζονται στο οικογενειακό ιστορικό κυρίως, οι γυναίκες που έχουν νοσήσει από διηφυτικό καρκίνο, από DCIS, από λοβιακό in situ καρκίνο και από άτυπη επιθυλιακή υπερπλασία ή άτυπη λοβιακή υπερπλασία. Στην τρίτη κατηγορία ανήκουν οι γυναίκες με τους πυκνούς μαστούς και εδώ θα εστιάσουμε σήμερα έχοντας πλέον από την Ευρωπαϊκή Εταιρεία Μαστού σαφή χρονοδιαγράμματα και ξεκάθαρα επιχειρήματα για το γιατί θα πρέπει να συμπεριλάβουν στον προληπτικό τους έλεγχο και τη μαγνητική μαστογραφία. Οι γυναίκες με πολύ αυξημένο κίνδυνο νόσησης είναι αυτές που είναι φορείς γονιδιακών μεταλλάξεων. Πλέον ελέγχουμε περίπου 14 γονίδια, όχι μόνο τα πολύ γνωστά μας BRCA1 και BRCA2, αλλά έχουμε και άλλα. Αυτές που έχουν συγγενή πρώτου βαθμού με τις μεταλλάξεις και δεν έχουν κάνει γενετικό έλεγχο οι ίδιες. Οι γυναίκες με διαβίου κίνδυνο 20 με 25% να νοσήσουν. Οι γυναίκες που έχουν κάνει ακτινοθεραπεία σε μικρή ηλικία. Οι γυναίκες με αυτά τα πολύ σπάνια σύνδρομα που βλέπετε εδώ στην τελευταία πρόταση ή με συγγενή πρώτου βαθμού με αυτά τα σύνδρομα. Τι εννοούμε με τον όρο πυκνή μαστή? Καταρχήν αναφερόμαστε στο 50% του γυναικείου πληθυσμού. Δηλαδή στις μισές γυναίκες. Οι μισές γυναίκες λοιπόν έχουν πυκνό μαστό. Ο πυκνός μαστός υποδιαιρείται σε δύο κατηγορίες. Τους ετερογενώς πυκνούς μαστούς, δηλαδή τους μαστούς που το 50 έως 75% της έκτασής τους καταλαμβάνεται από αδενικά στοιχεία, είναι η C-μαστή στην πάυρα της ταξινόμηση, και στους έντονα πυκνούς μαστούς, σε αυτή την κατηγορία η έκταση των ινοαδενικών στοιχείων καταλαμβάνει πάνω από το 75% του μαστού. Είναι η D κατηγορία στην πάυρα της ταξινόμηση. Ο χαρακτηρισμός της πυκνότητας του μαστού πρέπει να είναι ξεκάθαρος στη γραπτή γνωμάτευση του ακτινολόγου, ώστε οι εμπλεκόμενες ειδικότητες, δηλαδή γυναικολόγοι, γενικοί γιατροί, χειρουργοί μαστού, ογκολόγοι, όλοι οι κλινικοί στους οποίους απευθύνονται οι γυναίκες για τη συνταγογράφηση και για την πληροφόρηση των εξετάσεών τους. Πότε πρέπει να κάνουν και ποιες εξετάσεις και γιατί. Μόνο λοιπόν όταν εμείς οι ακτινολόγοι επικοινωνούμε σωστά την πυκνότητα του μαστού, οι υπόλοιπες ειδικότητες μπορούν να ευαισθητοποιήσουν την εξεταζόμενη προς την προληπτική μαγνητική μαστογραφία. Στο πλαίσιο της δευτερογενούς πρόληψης γνωρίζουμε εδώ και πάρα πολλά χρόνια ότι ο προσυμπτωματικός έλεγχος με μαγνητική μαστογραφία και υπερηχογράφημα σε ετήσια βάση μειώνει το ποσοστό θνητότητας από καρκίνο του μαστού στις ηλικίες 50-70 ετών κατά 20 με 30%.
Αυτή την πάρα πολύ όμως ευχάριστη πλέον πραγματικότητα έρχεται να ανατρέψει το γεγονός ότι γνωρίζουμε ότι χάνουμε το 30% των καρκίνων. Βρίσκουμε πολλούς, αλλά χάνουμε και πολλούς καρκίνους. Και το ερώτημα είναι γιατί. Ο πρώτος και βασικός λόγος είναι η συγκάλυψη των καρκίνων από τα αδενικά στοιχεία στους πυκνούς μαστούς. Και γι' αυτό γίνεται όλη αυτή η προσπάθεια με την προληπτική μαγνητική μαστογραφία να συμβάλλει στην αποκάλυψή τους, αν θέλετε. Διεξήχθηκαν 2 πολύ μεγάλες μελέτες, μία ολλανδική, η DENS, και μία διεθνής που κατά κύριο λόγο διεξήχθη στις Ηνωμένες Πολιτείες με αυτό το πολύπλοκο όνομα που βλέπετε, ARSIN, οι οποίες και οι 2 κατέληξαν στα εξής συμπεράσματα, τα οποία η Ευρωπαϊκή Εταιρεία Μαστού συγκέντρωσε σε ένα πάρα πολύ ωραίο άρθρο, το οποίο θα σας το δείξω στο τέλος, και παρακινεί όλες τις εμπλεκόμενες ειδικότητες, γενικούς ακτινολόγους και όλες τις άλλες ειδικότητες που προανέφερα, έτσι, να επικοινωνούν στη γυναίκα με απλό τρόπο τα πλεονεκτήματα και τα μειονεκτήματα της μαγνητικής μαστογραφίας. Μια γυναίκα η οποία δεν υποβάλλεται σε screening έχει 5% πιθανότητα να πεθάνει από καρκίνο μαστού. Εάν η γυναίκα υποβάλλεται κάθε 2 χρόνια σε ψηφιακή μαστογραφία και υπερηχογράφημα, έχει 4% πιθανότητα να πεθάνει από καρκίνο του μαστού. Το μειώνει τη θνητότητα κατά 20 περίπου %. Εάν σε αυτές τις 2 εξετάσεις, ψηφιακή μαστογραφία και υπερηχογράφημα, προσθεθεί αναδιετία η μαγνητική μαστογραφία, η πιθανότητα να πεθάνει από καρκίνο του μαστού μειώνεται στο 3%, που σημαίνει μείωση της θνητότητας κατά 40%. Επιπλέον, όταν ένας μικρός καρκίνος διαγνωστεί έγκαιρα από τη μαγνητική μαστογραφία, η γυναίκα κερδίζει 15 χρόνια καλής υγείας. Και ας μην ξεχνάμε ότι η πρώιμη ανίχνευση σημαίνει και λιγότερο επιθετικές θεραπείες. Στα μειονεκτήματα συγκεντρώνονται τα εξής συμπεράσματα που οφείλουμε να επικοινωνούμε όταν προσπαθούμε να πείσουμε μια γυναίκα να υποβληθεί σε μαγνητική μαστογραφία. Οι σπάνιες αλλεργικές αντιδράσεις τις προανέφεραν οι ομιλητές, η κυρία Τζαλονίκου, είναι ακριβώς οι ίδιες λόγω της σκιαγραφικής ουσίας που χρησιμοποιούμε. Δεν θα πρέπει να ξεχνάμε κάτι που ισχύει και για τις υπόλοιπες μεθόδους, ότι όταν παραπέμπουμε για βιοψία ένα ύποπτο έβριμα, το 30 περίπου % αποδεικνύεται καρκίνη. Επίσης, η μαγνητική μαστογραφία κατηγορείται για υπερδιάγνωση. Ανιχνεύει δηλαδή και θεραπεύουμε εξ εκ τούτου καρκίνους που δεν θα απειλούσαν τη ζωή της γυναίκας. Δεν θα πρέπει επίσης να ξεχνάμε το μεγάλο κόστος της εξέτασης και την τεχνική πολυπλοκότητά της. Δεν είναι μία φθηνή εξέταση, δεν είναι μία εύκολη εξέταση. Η ενημέρωση της εξεταζόμενης πρέπει να βασίζεται σε μία αμερόληπτη, αντικειμενική και εύληπτη πληροφόρηση, όπως την προτείνουν οι Ευρωπαίοι, για τα πλεονεκτήματα και τα μειονεκτήματα της μαγνητικής μαστογραφίας, ώστε κλινικώς και εξεταζόμενοι να συναποφασίζουν τον εξατομικευμένο προληπτικό έλεγχό της. Μόνο όταν μια γυναίκα είναι σωστά πληροφορημένη από τις εμπλεκόμενες ειδικότητες, μπορεί να εκτελέσει την εξέταση για να μην βρεθεί προεκπλήξεων. Και τι εννοώ? Όταν προτείνουμε στις γυναίκες να κάνουν μαγνητική μαστογραφία, οφείλουμε να υπογραμμίσουμε ότι μπορεί να τις ταλαιπωρήσουμε σωματικά, ψυχικά και οικονομικά για κάτι που τελικά δεν ήταν καρκίνος. Ας μην ξεχνάμε ότι η μεγάλη πλειοψηφία των γυναικών, πάνω από 85%, δεν θα νοσήσουν ποτέ. Παράλληλα, τα επιδημιολογικά δεδομένα δείχνουν συνεχή αύξηση της επίπτωσης του καρκίνου του μαστού.
Και το πολύ απογοητευτικό, στην Ελλάδα το ποσοστό των γυναικών που συστηματικά υποβάλλεται σε έλεγχο εκτιμάται από ανεπίσημα στοιχεία χαμηλό, κάτω από το 50%. Κλείνω με αυτά τα περιστατικά έτσι για να εντυπωθούν πιο εύκολα. Στην πάνω σειρά η γυναίκα παραπέμφθηκε για μια μικρή ομάδα αποτιτανώσεων που βλέπετε στην δεύτερη εικόνα στο άνω ημιμόριο του αριστερού μαστού, αντίστοιχα με το πυκνότερο τμήμα του μαστού της. Στη μαγνητική μαστογραφία που βλέπετε στο τέλος της πάνω σειράς, αποδεικνύεται ότι αντίστοιχα με τις ύποπτες αποτιτανώσεις δεν υπάρχει κανένα παθολογικό έβριμα, εδώ δηλαδή σε αυτό το σημείο, και δυστυχώς στο κάτω ημιμόριο του μαστού αναδεικνύεται ένας καρκίνος περίπου 5 εκατοστών, πολύ μεγάλος. Αντίστοιχα στην κάτω σειρά η γυναίκα παραπέμφθηκε για μία διερεύνηση της περιοχής αυτής με πυκνά αδενικά στοιχεία και η μαγνητική μαστογραφία απέδειξε ότι υπάρχει ένας καρκίνος 8 εκατοστών στο κάτω ημιμόριο του δεξιού μαστού. Τι καταλαβαίνουμε λοιπόν? Ότι η μαγνητική μαστογραφία μπορεί να αναδείξει όχι μόνο μικρούς καρκίνους λίγων χιλιοστών, αλλά είναι ικανή να αναδείξει καρκίνους πολύ μεγάλους, 5 και 8 εκατοστών, που δυστυχώς είναι μπροστά στα μάτια μας με τις άλλες μεθόδους και δεν μπορούμε να τους αντιληφθούμε. Αυτό είναι το εξαιρετικό άρθρο για όποιον θέλει να μάθει πολύ ωραίες λεπτομέρειες πάνω σε όλες αυτές τις μελέτες και τα πράγματα που, τα οποία κατέληξαν οι Ευρωπαίοι για το πώς να ενημερώνουμε. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε εμείς, κυρία Ζαχαρή. Ήταν εξαιρετική η ανάλυση σας, εντυπωσιακές οι εικόνες στο τέλος που δείξατε και το να πέσει 1 και 2% η θνητότητα των γυναικών δεν είναι και αμεληταίο πράγμα. Αξίζει δηλαδή την ταλαιπωρία και το κόστος, όπως είπατε. Ναι. Και τώρα θα ήθελα να παρακαλέσω τον κύριο Κούση, που είναι ακτινοφυσικός υπεύθυνος των τμήματων μαγνητικής τομογραφίας, να μας μιλήσει για τη μαγνητική τομογραφία του ύπατος και πώς μπορούμε να ποσοτικοποιήσουμε τη λιπόδη διήθηση, γιατί λόγω της πανδημίας, της παχυσαρκίας, του διαβήτη και του μεταβολικού συνδρόμου, βλέπουμε σχεδόν σε όλους τους ασθενείς που στέλνουμε για υπερηχογραφήματα να υπάρχει λιπόδης διήθηση του ύπατος. Να μας πείτε λοιπόν, κύριε Κούση, πώς μπορούμε αυτό ακριβώς να το ποσοτικοποιήσουμε και τι σημασία έχει. Καλησπέρα σε όλους. Θα ήθελα να ευχαριστήσω για τη δημιουργική πρόσκληση το Προεδρείο. Ονομάζομαι λοιπόν Παναγιώτης Κούσης, είμαι φυσικός και θα σας μιλήσω για την ποσοτικοποίηση του βαθμού της στεάτωσης στο ύπαρ με τη μέθοδο PDFF του μαγνητικού τομογράφου. Η μη αλκοολική λιπόδης νόσος του ύπατος είναι μία από τις πιο συχνές μορφές υπατοπάθειας παγκοσμίως και αφορά τη συσσόρευση του λίπους στο ύπαρ, η οποία δεν σχετίζεται με τη χρήση αλκοόλ. Πέρα από κάποιους γενετικούς παράγοντες, η νόσος σχετίζεται με τις διατροφικές συνήθειες και γενικότερα τον τρόπο ζωής, κατανάλωση τυποποιημένων τροφίμων, αναψυκτικών, γρήγορο φαγητό, παχυσαρκία, έλλειψη άσκησης, στρες και διαταραχές ύπνου. Από τα στατιστικά δεδομένα, οι κάτοικοι που έχουν των χωρών του κόσμου που έχουν αυτό το δυτικό, θα λέγαμε, τρόπο ζωής, μπορεί να είναι πάσχοντες σε ένα ποσοστό 20 με 30%. Ενώ αντίστοιχα στην Ελλάδα το ποσοστό αυτό είναι το 15 με 20% του πληθυσμού. Η ποσοτικοποίηση της στεάτωσης. Εξέταση αναφοράς για τη διάγνωση της νόσου είναι η βιοψία του ύπατος. Μία μέθοδος επεμβατική, χρονοβόρα, με υψηλό οικονομικό κόστος και όχι ιδιαίτερα φιλική στον εξεταζόμενο. Εμείς αντιπαραβάλλουμε τον προσδιορισμό του κλάσματος του λίπους στο ύπαρ, που μπορεί να γίνει γρήγορα, οικονομικά, εύκολα και αξιόπιστα με μία μαγνητική τομογραφία άνω κοιλίας, χρησιμοποιώντας εξειδικευμένο λογισμικό. Ποσοτικοποίηση λοιπόν του βαθμού στεάτωσης με τη μέθοδο Proton Density Fat Fraction.
Πρωτοπόρος πάνω σε αυτή την ιδέα ήταν ο κύριος Τόμας Ντίξον, ο οποίος το 1984 ανέπτυξε τη μέθοδο της χημικής μετατόπισης. Παρατήρησε λοιπόν ότι τα πρωτόνια του νερού και του λίπους έχουν διαφορετικές συχνότητες συντονισμού, έτσι λοιπόν οι προβολές των σπιν τους στο εγκάρσιο επίπεδο κάποιες φορές βρίσκονται σε φάση, δηλαδή τα δύο διανύσματα κοιτάνε προς την ίδια μεριά, και κάποιες φορές βρίσκονται εκτός φάσης, τα διανύσματα κοιτάνε σε αντίθετες πλευρές, και αυτό συμβαίνει για ένα μαγνητικό τομογράφο 1,5 Τέσλα περίπου κάθε 2,2 μιλισεκόντ μετά τον παλμό των ραδιοσυχνοτήτων. Εικόνες πολύ γνωστές με την τεχνική Dixon, η οποία περιλαμβάνει τους δύο χρόνους, τα δύο echo times, είναι οι εικόνες σε φάση κάτω αριστερά και εκτός φάσης κάτω δεξιά. Η ιδέα λοιπόν του Dixon ήταν να διαχειριστεί αυτές τις εικόνες για να πάρει κάποιες άλλες εικόνες στις οποίες θα υπάρχει καταστολή του σήματος του νερού και καταστολή του σήματος του λίπους. Πέρα από τα μαθηματικά που σας τα πέρασα λίγο γρήγορα, ας δούμε τις εικόνες. Εικόνες σε φάση, αριστερή στήλη, δίπλα τους εικόνες εκτός φάσης. Αν προσθέσω, παίρνω εικόνες που έχουμε σήμα στο νερό, καταστολή του λίπους. Αν αφαιρέσω, στην κάτω γραμμή παίρνω εικόνες οι οποίες έχουν σήμα στο λίπος και καταστολή του νερού. Αυτή λοιπόν η μέθοδος με τα δύο echo time που βρίσκεται συνήθως σε όλους τους μαγνητικούς τομογράφους είναι μια, θα λέγαμε, σε γενικές γραμμές αρκετά ακριβής μέθοδος, αλλά για να το δούμε λίγο καλύτερα θα πρέπει να πάρουμε μια ακολουθία η οποία θα έχει περισσότερα echo time. Σε μια ακολουθία με περισσότερα echo time παίρνουμε μια περιοχή ενδιαφέροντος στο έκτο του ύποδος, όπως βλέπετε στην εικόνα, και παίρνουμε την αριστερή εικόνα, όπου όλες οι πάνω κορυφές είναι οι περιοχές που έχουμε το σήμα σε φάση και όλες οι κάτω κορυφές είναι οι κορυφές που έχουμε το σήμα εκτός φάσης. Χρειαζόμαστε λοιπόν μια τέτοια ακολουθία για να προσδιορίσουμε με ακρίβεια τη διαφορά, να προσδιορίσουμε ακρίβεια το σήμα του λίπους. Στο κάτω ολοκλήρωμα εδώ, το πράσινο, έχουμε το σήμα του νερού και του λίπους. Στο κάτω ολοκλήρωμα έχουμε το σήμα του νερού μείον το λίπος, και από αυτά τα δύο μπορούμε να υπολογίσουμε το κίτρινη περιοχή εδώ, όπου έχουμε το σήμα του λίπους, από το οποίο μπορούμε εύκολα να υπολογίσουμε το κλάσμα του λίπους στο ύπαρ, και αυτή είναι η μέθοδος η PDFF. Μπορούμε εύκολα να αντιστοιχίσουμε λοιπόν το κλάσμα του λίπους που μετράμε στο ύπαρ με το βαθμό στεάτωσης. Αυτή είναι μία από τις πιο αξιόπιστες βιβλιογραφικές αναφορές που έχει γίνει με τη μέθοδο PDFF η μέτρηση του κλάσματος λίπους, και με βιοψία έχει προσδιοριστεί ο βαθμός στεάτωσης και το χρησιμοποιούμε και στα κέντρα μας. Και βεβαίως χρησιμοποιούμε την ακολουθία της General Electric, την IQ Ideal. Είναι μία ακολουθία με 6 χρόνους, οπότε πετυχαίνουμε και ικανοποιητικό διαχωρισμό στο σήμα του νερού και του λίπους, και επίσης γίνεται και συνεκτίμηση του ταύδιο αστεράκι χρόνου που εξασθενεί το σήμα. Για να το δούμε λίγο καλύτερα, έχουμε στην κάτω και αριστερά εικόνα, έχουμε λοιπόν 3 σωλήνες, δοκιμαστικούς σωλήνες. Ο αριστερός έχει μόνο λίπος, ο μεσαίος έχει πάνω λίπος κάτω νερό και ο δεξής έχει μόνο νερό. Μπορούμε να δούμε στην ακριβώς δίπλα αριστερή εικόνα την καταστολή του σήματος του νερού, οπότε παίρνουμε εικόνα που φαίνεται μόνο το λίπος. Αντιστοίχως πάνω και δεξιά έχουμε καταστολή του σήματος του λίπους, οπότε έχουμε σήμα μόνο από το νερό, ενώ στην πάνω και αριστερή εικόνα έχουμε την ακολουθία που μας δείχνει, από την οποία μπορούμε να μετρήσουμε το fat fraction, που μας δείχνει άσπρο το σήμα του λίπους και μαύρο το σήμα του νερού. Πέρα από το δοκιμαστικό σωλήνα λοιπόν, σε μία εξέταση, η ακολουθία αυτή παράγει σε 4 εικόνων. Στην κάτω αριστερή βλέπετε ένα εξεταζόμενο, φυσιολογικό, είναι μαύρο το ύπαρ, δεν έχει λίπος, 2%. Στην άλλη περίπτωση είναι σχεδόν το μισό ύπαρ, είναι λίπος, είναι άσπρο, απεικονίζεται. Εδώ είναι εικόνες από δικό μας εξεταζόμενο. Μπορούμε να δούμε λοιπόν, να μετρήσουμε το κλάσμα του λίπους στο ύπαρ σε διαφορετικές υπατικές περιοχές, τμήμα 7, 8, 5, 3, 6. Το κλάσμα του λίπους είναι περίπου 30% και επιπροσθέτως μπορούμε να μετρήσουμε
και τη συχνότητα ρ2 αστεράκι, από την οποία μπορούμε να εκτιμήσουμε και τη σιδήρωση του εξεταζόμενου. Αυτή η ακολουθία, η IQ Ideal, έχει κάποια μειονεκτήματα στη χρήση της όταν υπάρχουν ανομοιογένειες στο σώμα του εξεταζόμενου, όταν υπάρχει παρουσία μεταλλικών εμφυτευμάτων, κίνηση κατά τη λήψη της ακολουθίας, κακή συνεργασία και η περίπτωση βέβαια της βαριάς σιδήρωσης, όπου εδώ βλέπετε πόσο γρήγορα πέφτει το σήμα, οπότε δεν μπορούμε να ξεχωρίσουμε το in και out of phase στην καμπύλη του σήματος. Γενικότερα όμως τα πλεονεκτήματα αυτής της μεθόδου είναι μία μέθοδος εξαιρετικά σύντομη, δεν επιβαρύνει χρονικά μία εξέταση ανοκυλίας, δεν κουράζει τον εξεταζόμενο, είναι με μία ανάσα, είναι μία αξιόπιστη μέθοδος, μη επεμβατική για να προσδιορίσουμε το κλάσμα του λίπους στο ύπαρ, συνδυάζει λοιπόν χαμηλό κόστος και ασφάλεια σε σχέση με μία βιοψία. Έχουμε δυνατότητα μέτρησης σε κάθε υπατική περιοχή, ενώ η βιοψία έχει ένα περιορισμένο εύρος λήψης του δείγματος, αφορά την πλειοψηφία του πληθυσμού και συμπεριλαμβάνει και την ποσοτικοποίηση της σιδήρωσης. Γενικότερα λοιπόν, στο τμήμα του μαγνητικού τομογράφου της βιοιατρικής έχουμε μια μεγάλη εμπειρία στη χρήση αυτής της μεθόδου, έχουμε δημοσιεύσεις, έχουμε πάρα πολλές ανακοινώσεις σε πολλά συνέδρια στην Ελλάδα και το εξωτερικό. Θα σας δείξω λοιπόν, αυτό είναι από το πρόσφατο συνέδριο το ακτινολογικό της Βιέννης στις αρχές του Μαρτίου. Έχουμε αναπτύξει μία μέθοδο για να μετράμε τη μάζα του λίπους στο ύπαρ και εδώ πέρα βλέπουμε ότι η μάζα του λίπους στο ύπαρ, εκφρασμένη σε γραμμάρια, παρουσιάζει πολύ υψηλό συντελεστή γραμμικής συσχέτισης με το βαθμό στεάτωσης σε άντρες και γυναίκες. Έχουμε τη δυνατότητα να κάνουμε τη μέτρηση του λίπους στο ύπαρ λοιπόν στους μαγνητικούς τομογράφους της βιοιατρικής στην Παπαδά, στην Πλατεία Αμερικής, στην Κηφισιά και στη Χαλκίδα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την προσοχή σας. Ευχαριστούμε πολύ κύριε Κούση. Επιμέρους με τις μετρήσεις, όπως και ο συνάδελφός ο διάσημος Λόρδος Κέλβιν πριν από 2 αιώνες, που έλεγε ότι αν δεν μπορείς να το μετρήσεις, δεν μπορείς να το βελτιώσεις. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά, ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή συνέχεια. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Έχουμε μερικές ερωτήσεις από τους ακροατές μας και θα παρακαλούσα τον κύριο Τούρα να πάρει μία-μία για να μας τις απαντήσει. Δεν έχουμε μόνο ερωτήσεις, έχουμε και πολύ θετικά σχόλια, αλλά θα απαντήσουμε τις ερωτήσεις. Η low dose αξονική θώρακα συνταγογραφείται κανονικά σαν αξονική θώρακος, μία σημείωση από κάτω, low dose ή τεχνική low dose, γιατί καμιά φορά ο ασθενής όταν του το λέμε, λέει αν δεν μου το είπε ο γιατρός, δεν θέλω να το κάνω και έχουμε προβλήματα. Καμία επιπλέον χρέωση. Η CT στεφανιογραφία συνταγογραφείται και αποζημιώνεται από τον ΕΟΠΗ. Υπάρχει μια μικρή αποζημίωση 100 ευρώ επιπλέον τουλάχιστον στον όμιλό μας, γιατί έχει πολύ μεγάλο χρόνο μετεπεξεργασίες. Η ολόσωμη μαγνητική τομογραφία δεν συνταγογραφείται, δεν αποζημιώνεται. Και τουλάχιστον στον όμιλό μας χρεώνεται 650 ευρώ, στην Αμερική χρεώνεται 3.000 ευρώ, δολάρια, υπάρχουν και τα ενδιάμεσα. Νομίζω ότι απαντήθηκαν όλα. Υπάρχει και μία ακόμα ερώτηση στην αγκιακή επεμβατική ακτινολογία. Ποιος είναι ο ειδικός για την υλοποίησή της, ο αγκιοχειρουργός ή ο επεμβατικός ακτινολόγος, ή απαιτείται συνεργασία και κατά πόσο αυτή είναι δυνατή. Όλα είναι δυνατά και η συνεργασία είναι το ιδανικό. Τουλάχιστον από την προσωπική μου εμπειρία, επειδή η κυρία εκπαίδευσή μου ήταν η επεμβατική νευροακτινολογία, χωρίς να αποκλείουμε και τα περιφερικά αγγεία, είχαμε πάντα συνεργασία και συνεννοούμασταν με τους αγκιοχειρουργούς ποια θα χειρουργήσουν, ποια θα εμβολήσουμε από ανεβρίσματα και αυτά. Από την άλλη μεριά, ισχύει πάντα ένας κανόνας. Ότι ο ειδικός είναι αυτός που ξέρει να το κάνει καλύτερα. Όσες φορές
σεβαστήκαμε αυτόν τον κανόνα, βγήκαμε κερδισμένοι. Ωραία, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε όλους σας γιατί μας παρακολουθήσετε και δίνουμε ραντεβού για το επόμενο webinar. Σας ευχόμαστε καλό Πάσχα.